Μόλις τελειώσαμε τη συνέντευξη με την Άννα Δρούζα και χάρηκα πάρα πολύ που την είδα μετά από τόσο καιρό. Είμαι πολύ χαρούμενη. Πέρασα φανταστικά. Συζητήσαμε για τα πάντα. Αναλύσαμε υπαρξιακά. Γελάσαμε. Κλάψαμε. Όλα τα είπαμε. Όλα. Δείτε. Τι να κάνω που δεν μπορώ να είμαι ψεύτικη, ρε γαμώ. Τέλειο είναι αυτό. Τι να πω. Εγώ χαίρομαι που είσαι εδώ. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ. Και που είμαι εδώ και που είσαι εδώ. Πώς θα χαρακτήριζες τον εαυτό σου? Εγώ, ας πούμε, να σου πω μια σκέψη που μου έρχεται για σένα. Μοιραία γυναίκα. Α, ναι. Ναι. Δεν θα πήγαινα προς αυτή την κατεύθυνση. Πού θα πας εσύ για σένα? Γλυκούλα. Ναι, αλλά το λες με ένα ύφος που Ναι, δεν το πολύ θέλεις. Όχι, δηλαδή... το θέλω, γιατί εγώ τον εαυτό μου τον αντιλαμβάνομαι τελείως διαφορετικά από ό,τι με αντιλαμβάνονται οι άλλοι. Έτσι γίνεται με όλους τους ανθρώπους, έτσι. Άλλο πιστεύουμε ότι είναι και άλλο είναι και πολλές φορές αυτό που πιστεύουμε ότι είναι και δική μας αντανάκλαση. Έτσι βλέπουμε δηλαδή και ο άλλος αποτελεί είδωλο και καθρέφτη δικό μας. Τώρα άρχισαν οι ψυχολόγες. Τι εκπομπή θα κάνουμε σήμερα? Αλλά επειδή εγώ πραγματικά με ζω μέσα μου, ξέρω πώς σκέφτομαι για τους ανθρώπους, τις προθέσεις που έχω, κρατάω λίγο πιο τρυφερές ποιότητες για τον εαυτό μου, ως αυτές που θα ήθελα να είναι η μπαντιέρα μου και η ταμπέλα μου. Ναι, λοιπόν, κοίταξε. Καλά, μοιραία γυναίκα δεν έχω νιώσει ποτέ. Αλήθεια. Ποτέ όμως. Τι, τσολιά με λένε συνήθως. Αλήθεια. Δεν με λένε μοιραία γυναίκα. Κάτσε, πώς το συνδυάζεις αυτό? Δηλαδή, νιώθεις ότι η ομορφιά σου δεν είναι εκθαμβωτική? Ας αρχίσουμε από αυτό. Δεν είναι αντικειμενική σίγουρα, υπό την έννοια ότι υπάρχουν πολύ πιο όμορφες γυναίκες εκεί έξω. Αλλά δεν έχω νιώσει ποτέ να έχω εγκλωβιστεί σε μια εμφάνιση που κατά καιρούς ξέρω ότι με έχει βοηθήσει και με έχει ευνοήσει. Αλλά ποτέ μου δεν πίστευα ότι αυτό είναι το ατού μου. Δηλαδή, όταν μπαίνω μέσα σε ένα χώρο, δεν νιώθω ότι το ατού μου είναι η εμφάνισή μου και γι' αυτό και δεν την προσέχω και πάρα πολύ. Δηλαδή, δεν προσέχω πάρα πολύ την εξωτερική μου εμφάνιση. Και στις δημόσιες εμφανίσεις μου δεν πάω πάρα πολύ. Δηλαδή, και τώρα θα δεις που το βλέπω κι εγώ τις τελευταίες εμφανίσεις που έχω κάνει. Είμαι τύπου από το σπίτι, έβαλα κάτι και βγήκα. Ναι. Δεν ποντάρω πάρα πολύ σε αυτό. Αυτό νομίζω ότι το έχει χτίσει η μαμά μου. Γιατί με έχει μεγαλώσει από πολύ μικρή με το ότι, ξέρεις, την εποχή εκείνη, η ομορφιά έχει τελείως διαφορετική αίσθηση από ό,τι έχουμε σήμερα. Σήμερα δεν υπάρχει γυναίκα η οποία δεν είναι όμορφη. Έτσι. Ακόμα και αν δεν έχει γεννηθεί, θα γίνει στην πορεία. Τότε που τα μέσα ήταν λιγότερα, ο πιο εύμορφος από τη φύση ξεχώριζε πάρα πολύ. Επομένως, η μαμά μου, βλέποντας ότι είμαι ένα χαριτωμένο κοριτσάκι, πάντα μου έλεγε ότι η ομορφιά αυθύνει, η ομορφιά δεν έχει καμία διάρκεια, δεν έχει καμία αξία. Δεν επένδυσες σε αυτό. Ένα δώρο, άμα το ανοίξεις και είναι ωραίο το περιτύλιγμα, αλλά μέσα το δώρο δεν είναι ωραίο, δεν έχει καμία αξία. Και η γυναίκα πρέπει να έχει προσωπικότητα. Έτσι, πρέπει να έχει και να μορφωθείς. Αυτό. Μένω στο μοιραία. Δεν ένιωσες ούτε στη σχέση σου με τον άντρα να γίνεσαι μοιραία? Καθόλου μοιραία. Δεν είμαι στη σχέση με τους άντρες. Καλά, καταρχάς τώρα δεν θυμάμαι και πώς ήμουν παλιότερα, γιατί είμαι ήδη 7 χρόνια με τον άντρα μου, δεν υπάρχει άλλο. Ναι, αλλά αυτός ήταν μοιραίος έρωτας. Αυτός ήταν τρομερός, ήταν, πώς να σου το πω, καψούρα. Ήταν αυτό που εγώ ήθελα, ρε παιδί μου, να μου συμβεί και να κάνω οικογένεια, όχι οικογένεια, να κάνω παιδί με αυτόν τον τρόπο. Δεν είχες ανησυχία με τον χάσεις? Όχι, και γι' αυτό είμαστε μαζί. Γιατί θεωρώ ότι δεν μου γέννησε αυτή την ανησυχία και την ανασφάλεια που μπορεί να γεννήσει κάποιες φορές το συναίσθημα και ο έρωτας. Αντιθέτως, μου γεννούσε μια τρομερή συναισθηματική ασφάλεια, μια σιγουριά, πώς να σου το πω, ρε παιδί μου, ότι αυτός είναι και ότι μπορεί εκεί να αράξω. Αυτό εγώ έψαχνα στις σχέσεις. Πώς το γνώρισες? Τελείως τυχαία και καρμικά ταυτόχρονα. Δηλαδή. Υπήρχαν στο περιβάλλον μας. Άρα η τύχη, ένα γεγονός που η τύχη καθόρισε τη ζωή σου. Και χωρίς μερικές φορές να. Ενώ άλλοι μπορεί να τη δουλεύανε πριν από σένα για σένα, τελικά αν είναι να συμβεί, θα συμβεί. Δηλαδή, εμείς είχαμε καινούς γνωστούς που θεωρούσαν για κάποιο λόγο ότι πρέπει να έρθουμε κοντά με το Θοδωρή, γιατί ταιριάζουμε. Ναι. Αλλά. Ήταν και εκείνος ελεύθερος. Ήταν και εκείνος ελεύθερος. Υπήρχε μια αντίσταση και από τους δύο όμως. Ναι. Δηλαδή, δεν πιστεύαμε πάρα πολύ. Το στημένο. Ναι. Και ξαφνικά. Γνωριζόσασταν? Όχι, ποτέ.
Και γνωριστήκαμε ένα βράδυ που είχα πάει στο θέατρο. Ναι. Που είχε τότε, Ναι. και ήταν η παραγωγή του μέσα στο θέατρο. Πήγα να δω την παράσταση. Σε ποιο θέατρο είχες πάει? Ήταν τότε στο θέατρο Πειραιώς 131. Τέλεια. Μια παράσταση του Νίκου Μουτσινά. Ναι. Που είχα πάει επί τούτου να δω τον Νίκο. Ναι. Και είχε έρθει ως επιχειρηματίας να. Μια καλησπέρα. Να πει μια καλησπέρα. Ναι. Και αυτό ήταν. Και τι σκέφτηκες μόλις τον είδες? Ήμουνα με τη μητέρα μου και την ύφη μου. Και γυρίζει και μου λέει η ύφη μου, καλέ, αυτός είναι ωραίος. Και γυρίζει και της λέω, δεν τον ήξερα, δεν ήξερα ότι υπάρχει σε αυτή τη φάση. Αλλά λέω, ναι, είναι πολύ ωραίος, είχε πολύ ωραία μάτια, πολύ ωραίο βλέμμα όταν με προσέγγισε και ξέρεις στην αρχή. Ναι. Αυτό. Μετά με πήρε και η φίλη που έμαθα ότι γνωριστήκαμε. Μήπως να πάμε για φαγητό, έχει τη γιορτή του, θα κάνει ένα κάλεσμα. Λέω, δεν θα είμαι στην Ελλάδα, θα είμαι στο εξωτερικό, θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή. Δεν το πιστεύω ότι έκλεισε την πόρτα. Μα δεν ήμουν, είχα κανονίσει να φύγω ταξίδι πολύ καιρό πριν. Ναι, αλλά δεν σου είχε κάνει κλικ δηλαδή αμέσως. Μου είχε κάνει, αλλά. Ένας ωραίος άντρας. Μωρέ, εγώ δεν Κοίτα είμαι. τώρα τι παιχνίδια παίζει τύχη. Και να μου είχε κάνει κλικ, δεν θα έπεφτα με τα μούτρα να Ναι, πω. αλλά Παιδιά, το κανονίστε τσίπημα θα το ξαναβγούμε. είχες νιώσει στην ψυχή. Το είχα νιώσει, αλλά μ' αρέσει εγώ να αφήνω τα πράγματα λίγο έτσι. Και επειδή ήμουν. Να γιατί σου λέω εγώ μοιραία γυναίκα, εσύ μου λες τώρα. Δεν ψαχνόμουν κιόλας να σου το πω. Δηλαδή, δεν τρελαινόμουν να βρω και κάποιον. Ναι. Ήμουν χαλαρή, απολάμβανα τη ζωή μου, απολάμβανα την ελευθερία μου. Να και μια γυναίκα που δεν τρελαίνεται να έχει μια σχέση. Όχι, ναι. Εντάξει, και ήμουνα και πολλά χρόνια μόνη μου. Ήμουνα πάνω από 7-8 χρόνια μόνη μου. Πολύ. Ουσιαστικά μόνη μου. Το έτσι. καταλαβαίνω αυτό. Αχ, άλλο κεφάλαιο αυτό, γιατί και εγώ είμαι πολλά χρόνια μόνη μου. Και μ' άρεσε. Σ' άρεσε. Πάρα πολύ. Ναι, και δεν μ' αρέσει τόσο πολύ. Κοίτα, τότε, την περίοδο που το ζήσα εγώ, ήταν από τα πιο επικοδομητικά πράγματα που έχω κάνει στη Σωστό, ζωή. γιατί αφοσιώνεσαι, αυτό είναι αλήθεια. Κάνεις μόνο πράγματα που σε αρέσουν και είσαι μόνο με ανθρώπους που θέλεις. Δεν κάνεις εκπτώσεις και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και μοναξιά καθόλου. Δεν υπάρχει, όχι καθόλου. Η μοναχικότητα με τον τρόπο που τη θέλω και μ' αρέσει και με βοηθάει, την επιζητούσα και την επιζητώ ακόμα. Ναι, βέβαια, εσύ έχεις και οικογένεια. Είναι όμως αυτό που μου Ζουνε λείπει. οι γονείς και είναι καλά. Είναι όμως αυτή η αίσθηση της απόσυρσης. Είναι αυτό που μου λείπει περισσότερο όταν μερικές φορές σκέφτομαι πώς ήμουνα. Ναι. Δηλαδή το ότι θα μπορέσω να σηκωθώ και να είμαι μόνη μου χωρίς να ακούω τίποτα και κανέναν. Αυτό δεν γίνεται πια. Αυτό είναι μαγικό. Έτσι, γιατί. Εντάξει, έχεις ένα παιδί, έχεις έναν άντρα, δεν έχεις ποτέ εσύ. Και έχεις κι άλλα τώρα, θα τα πούμε, θα πάμε και εκεί. Αλλά πώς γεννήθηκε ο έρωτας, τι σου είπε, για να μην χάσω την νοστιμιά αυτή. Ένα βράδυ λοιπόν έχω κανονίσει να βγω με φίλες μου και είναι στην παρέα. Ναι. Α, Και μπαίνω μέσα ξαφνικά και δεν το ξέρεις ότι. Όχι. Αχα. Γιατί κατάλαβες, εκεί παίκτηκε. Ναι. Σου λέει γνωρίστηκαν, Ναι. είχε θετικό feedback από τον έναν, είχε θετικό feedback από την άλλη, θα το κάνουμε χωρίς να το ξέρουν. Ναι. Σε αυτό το στυλ. Ναι. Και μπαίνω μέσα και βλέπω τη φίλη μου και ένα τύπο μαζί. Ναι. Και λέω, αχ, το κάνανε τελικά. Ναι, το και στήσανε. κάθομαι εγώ στο τραπέζι, στέλνω μήνυμα, θα σας σκοτώσω Ναι. τις δύο. Και μετά ξεκινήσαμε να μιλάμε, Ναι. αλλά ήταν από εκείνες τις βραδιές, ρε παιδί μου, που είναι σαν να έχει παγώσει Όλα τα άλλα το δεν- γύρο. ναι, έχουν χαθεί. Έτσι, να ακούς μια Θολώσαν βοή, όλα. τα μαχαιροπύρουνα, αλλά σε background. Και να είσαι, ξέρεις, να είσαι εστιασμένος με τον άλλον και να κοιτάς τις λεπτομέρειες στο πρόσωπό του. Και το τι λέτε μεταξύ Και σας. τι λες και αυτό τη ροή που υπάρχει στην Ναι. κουβέντα και τα χαρακτηριστικά που εμένα με κέρδισαν, αυτό το στραβό δοντάκι εδώ που το είδα και έλειωσα με το στραβό δοντάκι. Ναι. Σκέφτομαι τα δικά μου, εγώ γι' αυτό γελάω. Ναι. Και καθίσαμε στις 10 και σηκωθήκαμε στις 3. Και το κατάλαβες αμέσως ότι εκεί τελικά. Κάτι παίζει. Ναι. Ναι. Ότι, δεν σκέφτηκα ότι μπορεί να κάνω σχέση μαζί του, να προχωρήσει σε κάτι άλλο. Έλεγα, ωραίος τύπος. Ναι. Ενδιαφέρον τύπος. Ναι. Αυτό. Ο οποίος σε διεκδίκησε φυσικά και όλα πήραν τον δρόμο του. Δεν έγινε κάτι μυθιστορηματικό, για να σου το πω έτσι. Ναι. Δηλαδή, εκείνο το βράδυ, επειδή θα γύρναγα μόνη μου, ήθελε να δει ότι θα φτάσω καλά, δεν είχα και μπαταρία, μου δώσε το κινητό του, να του στείλω ένα μήνυμα ότι είναι όλα οκ. Ναι. Μετά με πήρε εκείνος ένα τηλέφωνο, μου ζήτησε να πάμε να φάμε ένα ψαράκι. Αυτό, that's it. Απλά πράγματα, πολύ. Τελικά, όντως τα ωραία πράγματα γίνονται απλά. Έτσι, δεν ξέρω αν έφταιγε το ψάρι. Και βεβαίως τώρα εμείς που είμαστε και μαμάδες, δείχναμε σαν χαζομαμάδες η μία την κόρη της άλλης στο κινητό. Η κόρη σου είναι, δεν ξέρω, μου επιτρέπετε να πω. Πώς να σου Ότι επιτρέπετε? έχεις μια Δήμητρη Καλονίγια κόρη Ναι, το μωράκι. που σπουδάζει κάτι πάρα πολύ δύσκολο, νευροβιολογία στο εξωτερικό. Ναι. Και πραγματικά, επειδή τη θυμάμαι σε ένα κάλεσμα που είχες κάνει κάποτε ένα μικρό κοριτσάκι και είδα τώρα αυτή την ολοκληρωμένη γυναίκα που σπουδάζει και κάτι τόσο ιδιαίτερο. Και λέει, κοίτα να δεις. Απίστευτο. Και παίρνει τώρα το πτυχίο. Παίρνει πτυχίο η κόρη σου. Και θέλει να κάνει και ψυχιατρική.
και να την κάνει. Νομίζω ότι η νέα γενιά τους απασχολεί πάρα πολύ το πώς νιώθουν μέσα τους και πώς μπορούν να κάνουν καλύτερη τη ζωή τους. Δηλαδή, βλέπω και το παιδί μου είναι πολύ επηρεασμένο για να πάει ψυχιατρική. Σημαίνει ότι την απασχολεί. Ευτυχώς. Και το βιολογικό κομμάτι, εγκέφαλος, και το ψυχικό. Ευτυχώς. Ναι. Γιατί καταλαβαίνεις ότι εκεί κρύβεται το μυστικό, θεωρώ. Έτσι είναι. Εκεί κρύβεται η λύση σε πάρα πολλά προβλήματα. Να κάνω, πριν πάω στην επόμενη ερώτηση, μυστικά έχεις? Μυστικά, από ποιον έχει σημασία? Αν έχεις. Από τον εαυτό μου σίγουρα κανένα. Αλλά και νιώθω ότι για να έχεις πολλά μυστικά μέσα σου, είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει λύσει και πολλά. Έτσι. Το μυστικό τι είναι? Κάτι που δεν θες να μάθει ο άλλος. Έτσι. Άρα, όχι, εγώ δεν έχω πράγματα που δεν θέλω να ξέρουν οι άλλοι. Ξέρω ότι θα μοιραστώ και με ποιον, έχει μεγάλη σημασία. Αλλά μυστικά με την έννοια του μυστικού δεν έχω. Αντιθέτως, κρατάω πολύ καλά τα μυστικά των άλλων. Καλημέρα σας, καλημέρα και καλώς ήρθατε. Ίσως δεν υπάρχει άλλο πρόσωπο που να έχει αποκαλύψει σε όλο της το εύρος τη σκοτεινή πλευρά της τηλεόρασης και την αγριότητα πίσω από την αστρόσκονη από την Ελεονόρα Μελέτη. Με την ανακοίνωση της υποψηφιότητάς της για τις ευρωεκλογές με τη Νέα Δημοκρατία, ένα κύμα μίσους φούσκωσε και πάλι εναντίον της, αυτή τη φορά στα κοινωνικά δίκτυα. Η Ελεονόρα απάντησε με μια δυνατή ανάρτηση. Με λένε πόρνη, φασίστρια, δολοφόνο, ακατάλληλη μάνα και δεκάδες άλλους σεξιστικούς και κακοποιητικούς χαρακτηρισμούς. Μου εύχονται καρκίνο, ψόφο και δεκάδες άλλες εφάνταστες κατάρες, έγραψε μιλώντας για άλλη μια φορά στα ίσα για τη συναισθηματική κακοποίηση με την οποία διαγνώστηκε πριν 16 χρόνια. Το δεύτερο βιβλίο της με τίτλο «Το όνειρό μου ήταν πάντα ένα μοβ ποδήλατο», που κυκλοφορεί αυτές τις μέρες, περιγράφει το ταξίδι της προς την ψυχική ανθεκτικότητα και τη θεραπεία από το ψυχικό τραύμα. Αλλά ας πάμε πίσω στο χρόνο, σε εκείνη τη γειτονιά του Πειραιά, στο σπίτι με τις τεράστιες τζαμαρίες που βλέπουν θάλασσα, εκεί που μεγαλώνει μαζί με το μεγαλύτερο αδελφό της. Ένα κορίτσι που μοιάζει στον μπαμπά του. Έχει το ίδιο σχήμα προσώπου, ίδιο χαμόγελο, ίδια μύτη και όπως της λέει χαριτολογώντας ο μπαμπάς, μπορεί να μην είναι γαλλική, είναι όμως παπαγαλική. Για την κόρη του, ο εργατικός, αυτοδημιούργητος, εσωστρεφής αλλά και χιουμορίστας πατέρας της είναι το πρότυπο του αρσενικού. Η μητέρα της, όπως λέει η ίδια η Ελεονόρα, υπήρξε τότε πολύ παρεμβατική και όταν δεν ενέκρινε κάποια από τις επιλογές της, γινόταν περισσότερο επιβλητική. Η μικρή, ωστόσο, σκληρό καρύδι. Στήριζε τις επιλογές της με κάθε κόστος. Και ακριβώς επειδή η μαμά δεν συμφωνούσε. Μεγαλώνει ελεύθερη, σε ένα σπίτι που δίνει αγάπη, χώρο και σεβασμό στην έντονη προσωπικότητά της. Μέχρι να τελειώσει το Λύκειο, μιλάει 4 ξένες γλώσσες και αργότερα στο πανεπιστήμιο μαθαίνει κι άλλη μία. Πίσω ωστόσο από αυτό το δυναμικό πρόσωπο κρύβεται ένα ανασφαλές κορίτσι. Όπως εξομολογήθηκε χρόνια μετά, είχε τη βαθιά τοξική πεποίθηση ότι είναι χαζή και ότι θα αποτύχει στις Πανελλήνιες. Εν τέλει περνάει στη γαλλική φιλολογία και ζει σαν άγριο νιάτο της εποχής. Ξενυχτάει τα βράδια στα κλαμπ και οδηγεί γρήγορα το αυτοκίνητό της. Αργότερα συνεχίζει τις σπουδές της στο Πανεπιστήμιο της Φεράρα στην Ιταλία και αρχίζει να σκέφτεται πως ίσως η τηλεόραση είναι ο δικός της δρόμος. Επιστρέφοντας στην Ελλάδα, σπουδάζει δημοσιογραφία σε ιδιωτική σχολή και ακόμη και σήμερα συνεχίζει τις σπουδές της στο τμήμα ψυχολογίας στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο της Κύπρου. Στο ξεκίνημά της μοιράζει το βιογραφικό της σε όλα τα κανάλια. Εν τέλει, η μέρα που προσλαμβάνεται στον τηλεοπτικό σταθμό Alter έχει μια ξεχωριστή σημασία. Είναι η 11η Σεπτεμβρίου με την επίθεση στους δίδυμους πύργους. Αυτή είναι η πρώτη είδηση που θα κληθεί να καλύψει η νεαρή ρεπόρτερ. Καθώς ήταν η μόνη στο κανάλι που γνώριζε αραβικά, κάνει αποκλειστική συνέντευξη στον εκπρόσωπο των Ταλιμπάν. Η συνέντευξη έπαιξε σε όλα τα κανάλια. Ακολουθεί μια σημαντική πορεία που την οδηγεί στον Αντένα, στο Star και σε πολλά άλλα κανάλια. Δεν διστάζει να κάνει κεντρικά βιωματικά ρεπορτάζ, όπου μεταμφιέζεται σε πόρνη και κάνει πιάτσα στη Συγκρού ή δοκιμάζει χασίς ή σκηνοθετεί ταινία πορνό. Η Ελεονόρα έχει βιώσει και τη σεξουαλική παρενόχληση για την οποία μίλησε δημόσια. Μιλάει δυνατά ακόμη και για ευαίσθητα θέματα της προσωπικής της ζωής, σπάζοντας ταμπού, όπως όταν σαν εργένισσα αποφάσισε να καταψύξει τα οάρια της. Η μητρότητα, ο έρωτας, η γυναικεία χειραφέτηση, η ψυχοθεραπεία είναι θέματα για τα οποία έχει πάρει θέση χωρίς φόβο και πάντα με πάθος. Και παρόλο τον κανιβαλισμό που έχει εισπράξει ακόμα και για τη διαφορά ηλικίας που έχει με τον άντρα της, δημοσιοποιεί φωτογραφίες της χωρίς φίλτρα και υπερασπίζεται το δικαίωμα των γυναικών να είναι ο εαυτός τους. Εσύ όμως θέλησες επίσης να κάνεις ψυχολογία.
Θέλεις? Και Ναι. θέλησες. Και είσαι τώρα μέσα σε αυτό, δηλαδή... Είμαι δευτεροετής. Απίστευτο. Σπουδάζω, δεύτερο πτυχίο κάνω στο πανεπιστήμιο. Ναι, τα άκουσα τώρα στο βιογραφικό. Και επίσης, έχεις κάνει και ψυχοθεραπεία. Από το 1996 έχω κάνει και πολλές θεωρίες προσέγγισης, έχω έτσι δοκιμάσει, να δω και τι μου πάει και πιο πολύ. Και κοιτάς το γιατί, κοιτάς πίσω, πας πίσω, βλέπεις δεσμούς, σχέσεις οικογενειακές, βιώματα, τραύματα. Και τώρα τι, πώς μπορούμε κάποια πράγματα που μας δυσκολεύουν να τα βελτιώσουμε, και δοκίμασα και άλλες. Πήγες γιατί ένιωσες ότι είχες ανάγκη να ανακαλύψεις, είχες ανάγκη, ένιωθες μια δυσφορία με τη ζωή, με τον εαυτό σου. Τι σε έκανε να Ένιωσα ότι κάπου δεν ταιριάζω. Κάπου δεν είμαι αυτό που είναι οι περισσότεροι γύρω μου, κάπου δεν μου αρέσουν τα ίδια πράγματα που αρέσουν στους άλλους. Δηλαδή, κάπου δεν μου αρέσουν και πολύ συνειδητά αυτά που κάνω. Δηλαδή, υπήρχε μια περίοδο στην οποία έβγαινα πάρα πολύ έξω τα βράδια, αλλά έβγαινα με το ζόρι λίγο για να μην νιώσω ότι είμαι εκτός και ότι χάνω κάτι. Χωρίς ευχαρίστηση. Ενώ κάποια στιγμή θα μπορούσα να προτιμήσω να μείνω μέσα να διαβάσω ένα βιβλίο, ας πούμε. Και δεν το θεωρούσα φυσιολογικό την περίοδο εκείνη που όλοι ήταν και μια εποχή που, ξέρεις, η νύχτα στην Αθήνα ήταν πολύ σπουδαίο πράγμα. Και εκεί λέω, μήπως να δω γιατί μπορεί να είναι έτσι. Δεν μου αρέσαν πράγματα που αρέσανε στον περισσότερο κόσμο. Τι ανακάλυψες? Ανακάλυψα ότι μου αρέσουν άλλα πράγματα, γιατί είναι ωραίο να σου αρέσουν και άλλα πράγματα. Και άρχισες να δέχεσαι αυτό που είσαι. Ναι, και ότι μπορεί όντως τελικά να μην είμαι τόσο πολύ κοινωνική όσο πίστευα ότι είμαι και να μου αρέσει να μένω και μόνη μου και να διαβάζω ένα βιβλίο ή να προτιμώ να πηγαίνω, να ξυπνάω νωρίς το πρωί για να πάω στη φύση. Υπέροχο. Από το να κοιμάμαι μέχρι τη 1 η ώρα το μεσημέρι. Άρχισες να ανακαλύψεις τον εαυτό σου. Άρχισα να ανακαλύπτω ότι μου αρέσει πραγματικά. Τι ωραία. Και ναι, τι θέλω. Τι μου δίνει ευχαρίστηση πραγματική. Και όχι τι κάνω, γιατί κάνουν και οι άλλοι. Ναι. Τι σου δίνει ευχαρίστηση στη ζωή? Τα πολύ απλά πράγματα. Δηλαδή. Τα πολύ απλά πράγματα και τα λίγα πρόσωπα. Μπορεί να είναι το οτιδήποτε, Άννα. Μπορεί να είναι το να ξυπνήσω το πρωί και να μην έχω να κάνω κάτι και να μπορέσω να πιω για λίγη ώρα τον καφέ μου με ησυχία. Ναι. Μπορεί να είναι το να κάτσω λίγο στον ήλιο και να νιώσω, να πάρω μια ανάσα και να πω «Αχ, είμαι καλά, τα έχω κάνει όλα όπως θέλω στη ζωή μου και είμαι πολύ ευχαριστημένη». Είναι πολύ σημαντικό να κάνεις τον απολογισμό σου στο τέλος της ημέρας και να νιώσεις ότι δεν έχεις αφήσει καμία μέρα να πάει ανεκμετάλλευτη. Κάνεις αυτοαξιολόγηση. Και βέβαια. Τι είναι αυτό? Υπάρχουν αγκυλώσεις μέσα σου που ακόμη τις δουλεύεις και τι είναι αυτό που θέλεις στον εαυτό σου να εξελίξεις? Χαρακτηριστικό που ακόμη το παλεύεις να το φέρεις εκεί που θες εσύ. Το υπέρτατο που πιστεύω μπορεί να κατακτήσει ο άνθρωπος στο διάβατο από αυτή τη ζωή είναι το να αγαπήσει πραγματικά τον εαυτό του. Είναι το πιο δύσκολο πράγμα. Ή θα τον αγαπάει ναρκισσιστικά, που αυτό δυσκολεύει και τον ίδιο και τους άλλους. Εγώ είμαι ο Θεός στη γη. Ναι, ή δεν θα τον αγαπάει πρακτικά, με ουσία. Αυτό. Και είναι, πάντα έχει περιθώρια βελτίωσης αυτό. Έχεις κι εσύ δηλαδή μέσα σου έναν αυστηρό κριτή που κρίνεις τον εαυτό σου συνέχεια. Δεν το έκανες αυτό καλά. Δεν ήσουν εκεί καλή. Δεν έφτανε αυτό. Δεν έπρεπε να γίνει αυτό. Δεν έπρεπε να πεις αυτό. Και τιμωρείς τον εαυτό σου. Τον τιμωρώ, αλλά τώρα τελευταία έχω καταλάβει ποιος είναι ο ρόλος του κριτή αυτού. Και τον έχω λιγάκι. Γιατί ξέρεις, ο κριτής αυτός, όταν δεν είναι δεσποτικός και. Είναι. Δικτατορικός. Είναι. Εισαγγελέας. Μπορεί να γίνει πιο τρυφερός. Μπορεί να γίνει μαμά. Μπορεί να γίνει πιο τρυφερός, μπορεί να γίνει πιο αισιόδοξος, να σε σπρώχνει, να σου δίνει ενέργεια, να σε παροτρύνει να κάνεις πράγματα. Και πάντα θυμάμαι, όταν ξεκινάει αυτή η επικριτική φωνούλα μέσα μου, να τη μαλακώνω. Δηλαδή, είμαστε, γιατί αυτή η φωνούλα, δεν θέλουμε να εξηγήσουμε τι μπορεί να είναι, έτσι, μπορεί να είναι πολλές φωνές μαζεμένες σε μία. Κυρίως μαμά, μπαμπάς. Αλλά όμως, κι άλλοι πιστεύω, δεν είναι μόνο αυτό. Κι άλλοι. Γιατί εμένα η μαμά μου δεν ήταν γιατί ποτέ. Γιατί και αυτοί φτάνουν, λίγοι. Αλλά ξέρεις, ουσιαστικά είμαστε εμείς μετά από ένα σημείο. Δηλαδή δεν φταίνε πάντα οι άλλοι. Έτσι ακριβώς. Εμείς τη διαχειριζόμαστε αυτή τη φωνούλα και εμείς μπορούμε να της παγορεύσουμε τι θέλουμε να λέει και να είμαστε εμείς πολύ καλά ή καλύτερα, εν πάση περιπτώσει. Αυτό επιδέχεται πάντα βελτίωση. Όσο ζούμε. Και αυτή η φωνούλα τι είπε όταν αποφάσισες να κατέβεις στην πολιτική? Αυτή η φωνούλα μου είπε κάντο. Αχα. Ναι. Αυτή η φωνούλα μου είπε κάντο γιατί.
Καταρχάς, θέλω να πω ότι εγώ δεν νιώθω ότι μπαίνω, κατεβαίνω, μπλέκω, βάλω πιο ρήμα θες από αυτά τα οποία ακούμε στην πολιτική. Πολιτική. Τι πολιτική έχουμε κάτσει να σκεφτούμε ποτέ? Τι είναι η πολιτική? Τι είναι? Το εργαλείο που έχουμε εμείς οι άνθρωποι, στο πολίτευμα που ζούμε, να μπορούμε να αλλάξουμε τη ζωή μας. Πολιτική κάνουμε όλοι. Πολιτική κάνουμε με τον τρόπο που αντιδράμε σε ένα κοινωνικό φαινόμενο. Ή με τον τρόπο που δεν αντιδράμε. Και αυτό πολιτική είναι. Με αυτό που λέμε, με αυτό που δεν λέμε. Και η σιωπή πολιτική πράξη είναι. Και η ψήφος πολιτική πράξη είναι. Έτσι. Δεν είναι όμως εξουσία το να έχεις δύναμη επιρροής? Δεν είναι δική σου η εξουσία. Και η εξουσία είναι του τηλεθεατή. Αυτό μόλις το καταλάβουν τα τηλεοπτικά πρόσωπα, μόλις το καταλάβουν οι πολιτικοί, μόλις το καταλάβουν οι άνθρωποι σε κέρυες θέσεις, θα σταματήσουν να κάνουν και κατάχρηση της εξουσίας. Η εξουσία δεν είναι δική σου, η εξουσία σου δανείζεται. Έτσι, μέσω αυτού που σε βάζει εκεί που είσαι. Έτσι λοιπόν, νιώθοντας ότι υπήρχε πάντα ένα κοινωνικό αποτύπωμα σε αυτά που σκεφτόμουν, σε αυτά που έκανα, μέσα και έξω από τις εκπομπές, μέσα από τα βιβλία και όλα τα σχετικά, με τον τρόπο μου συμμετείχα κι εγώ σε αυτό που καλούμε να ζήσω ως πραγματικότητα. Τι είναι αυτό που σου λείπε από την τηλεόραση και αποφασίζεις να την αφήσεις και να μπεις τώρα σε αυτή τη νέα ιδιότητα? Να διεκδικήσεις. Από την τηλεόραση δεν μου λείπε κάτι. Αυτό που μου λείπε από την εθελοντική δράση με τα κοινά ήταν το ότι εγώ αν μπορούσα να εκμεταλλευτώ λίγο την τηλεόραση ή κάποιες νοημίες που είχα για να μπορέσω. Θα μπορούσα να φέρω μόνο μία πρόσχερη λύση. Έτσι, ή να μπορέσω να προωθήσω μέσω της προβολής μου ένα πρόβλημα, ένα ζήτημα, να το δούμε λιγάκι περισσότερο ή να το δει περισσότερος κόσμος. Μέχρι εκεί. Δεν μπορούσα να κάνω μεταρρυθμίσεις, δεν μπορούσα να κάνω αλλαγές. Δεν μπορούσα να ενώ ονειρεύεσαι κάτι τέτοιο? Ναι, το ονειρεύομαι για θέματα τα οποία πραγματικά ούτως ή άλλως με απασχολούσαν. Ωστόσο, έχει χαθεί η εμπιστοσύνη μας στους πολιτικούς ότι περιέχει ένα ψέμα. Πολλές φορές πρέπει να υποσχεθούν ενώ ξέρουν ότι δεν θα γίνει. Δηλαδή, δεν είναι εύκολο να κάνεις τη ζωή του άλλου καλύτερη. Όλο αυτό εσύ μέσα σου πώς το διαχειρίζεσαι, ότι τώρα πια αλλάζεις όχθη και θα πας εκεί που θα σε κρίνουν τώρα οι πολίτες? Αυτό είναι ουσιαστικά. Γίνομαι από παρατηρητής κρινόμενη. Ναι, και από παρατηρητής συνδιαμορφώτρια. Αλλά συνδιαμορφωτής είναι ο κάθε άνθρωπος ο οποίος ψηφίζει. Θα σου πω κάτι. Με ρωτήσανε πρόσφατα πώς νιώθω που δεν έχω πολιτική ραχοκοκαλιά. Ίσως τελικά αυτή η πολιτική ραχοκοκαλιά είναι αυτό που περιγράφεις. Έτσι. Αυτό που ίσως και ενοχλεί λιγάκι τώρα τον κόσμο. Όχι, εγώ λέω ότι ο κόσμος δυσπιστεί απέναντι στους πολιτικούς. Ναι, εγώ αυτό λέω. Εγώ όμως νιώθω ότι προσεγγίζω τα πράγματα με μια βαθύτερη ενσυναίσθηση και όχι ακριβώς μέσα από αυτή την. Μέσα από το. Πώς να σου το πω. Μέσα από την. Το καταλαβαίνω αυτό που νιώθει ο κόσμος και εγώ το έχω νιώσει για πολιτικούς. Ναι, το έχω νιώσει πραγματικά. Νιώθω ότι δεν είμαι αυτό. Επομένως, αφουγκράζομαι διαφορετικά τα ζητήματα και τα κοινωνικά και ειδικά αυτά τα οποία με έχουν καλέσει, αν μπορέσω και εκλεγώ να υπερασπιστώ. Αν νιώσεις ότι υπάρχει πολύ ψέμα εκεί μέσα, θα διστάσεις νομίζω ότι δεν θα γυρίσεις πλάτη? Όχι, νομίζω ότι δεν θα μπορέσω να συνεχίσω. Αν δω ότι τα πράγματα δεν είναι έτσι όπως τα έχω οραματιστεί, θα υπηρετήσω αυτό που θα κληθώ να κάνω μέχρι τέλους, αλλά. Το έχω κάνει και στην τηλεόραση χιλιάδες φορές. Αλλά αν δω ότι δεν. Βρίσκω άλλους τρόπους. Τώρα θα πάω λίγο. Τρόπους. Ωραίο. Αυτό έχει ενδιαφέρον το τι άλλους τρόπους βρίσκεις. Βρίσκω άλλους τρόπους. Ναι, πες μου κάτι τώρα. Γιατί υπάρχουν αυτές οι δυσκολίες. Η ζωή είναι δύσκολη. Τι πιστεύεις για τη ζωή? Ότι δεν είναι δύσκολη. Αχα. Ναι. Η ζωή έχει προκλήσεις. Δεν μου αρέσει να βάζω πράγματα και τίτλους στο οτιδήποτε. Ούτε στους ανθρώπους. Ούτε στους ανθρώπους. Ούτε στις καταστάσεις. Ναι. Η ζωή, οι άνθρωποι, οι καταστάσεις είναι αυτό που εμείς τα κάνουμε να είναι. Ο τρόπος με τον οποίο το αντιμετωπίζουμε. Η ζωή έχει προκλήσεις, αλλά οι άνθρωποι είμαστε ικανοί να τα απεξέλθουμε και να πάμε παρακάτω. Κανένας δεν έχει ρόδινη ζωή σε αυτή τη ζωή, σε αυτόν τον κόσμο. Αυτό είναι. Κανένας. Ο καθένας κουβαλάει τη δική του ιστορία, το δικό του σταυρό, τις δικές του προκλήσεις, τα δικά του προβλήματα. Και αυτό είναι το νόημα. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Για να σμιλευτούμε μέσα από όλα αυτά, να βρίσκουμε τρόπους, να γεννιόμαστε και να υποστηρίζουμε τον εαυτό μας. Δείτε σε λίγο. Βρίσκεσαι κάποια στιγμή, γιατί εσύ το έχεις δηλώσει, μπροστά σε μια συνέντευξη που πας να κάνεις, ενός πολιτικού που σε υποδέχεται με τον μπουρνούζ. Μάλιστα. Αυτό πώς το θεωρείς εσύ? Πιστεύεις ότι ήταν αλαζονικό λόγω εξουσίας η στάση αυτού του ανθρώπου? Βρίσκεσαι κάποια στιγμή
γιατί εσύ το έχεις δηλώσει, μπροστά σε μια συνέντευξη που πας να κάνεις, ενός πολιτικού που σε υποδέχεται με τον μπουρνούζι. Μάλιστα. Αυτό πώς το θεωρείς εσύ? Πιστεύεις ότι ήταν αλαζονικό λόγω εξουσίας η στάση αυτού του ανθρώπου? Στην αρχή εγώ ήμουνα και βλήμα. Δηλαδή πήγα μέσα. Ναι. Και απλά Καλησπέρα σας, τι κάνετε? Απλά νόμιζα ότι δεν είχε ντυθεί ο άνθρωπος για να κάνουμε τη συνέντευξη. Δεν είχε προλάβει Γιατί να είχα πάει λίγο ντυθεί. νωρίτερα. Απίστευτο. Κατάλαβες τι γίνεται. Ήμουνα και ένα κοριτσάκι το οποίο ήταν λίγο αθώο έγινε την εποχή. Εκεί πώς το αντιμετωπίζεις? Πώς βρίσκεις τον δρόμο να αντιμετωπίσεις αυτό το Μου είπε, γεγονός? πέρασε μέσα, αν θες να κάτσουμε να πιούμε από το λέω, δεν πίνω ποτέ εν ώρα υπηρεσίας. Ναι. Νόμιζα ότι το ραντεβού μας ήταν για την τάδε ώρα. Προφανώς δεν είστε έτοιμος. Ναι. Φεύγω. Ναι. Και αν θέλετε να κάνουμε τη συνέντευξη, όταν ντυθείτε και ετοιμαστείτε, καλέστε με. Ναι. Και δεν ξαναπήγα ποτέ. Σε πήρε για να πας? Όχι, βέβαια. Πότε κατάλαβες δηλαδή ότι ποιες ήταν οι προθέσεις? Μόλις έφυγα από το γραφείο, το επεξεργάστηκα, δεν ήμουν και σίγουρη. Λέω, ρε εσύ, μπας και δεν είχε αυτές τις προθέσεις. Αλλά μετά όταν είδα ότι δεν πήρε τηλέφωνο, ότι μετά που με ξαναπέτυχε έξω, δεν μου μίλησε, έστριψε γωνία. Απίστευτο. Με το ποτάκι του, σε περίμενε, τον μπουρνουζάκι, όλα ωραία. Να περάσει μια ωραία βραδιά. Παίρνα να πιεις ένα ποτό. Λέω, έχουμε ραντεβού για συνέντευξη. Απίστευτο. Μου λέει, λίγο να χαλαρώσουμε. Λέω, δεν έχω να χαλαρώσω. Εσείς έχετε να χαλαρώσετε. Αντίστοιχα στην τηλεόραση, βρέθηκε σε τέτοιες δυσκολίες μπροστά? Τώρα σου μιλάει και μια γυναίκα που έχει μια εμπειρία πάνω σε αυτό. Είχα τις δυσκολίες μου. Είχα τις δυσκολίες μου. Όχι, γιατί άμα μου έλεγες όχι, τότε. Είχα τις τιμωριούλες μου. Δηλαδή, μπορεί να βρισκόμουν από εκεί που έλεγα ξαφνικά δελτίο, να κόβω φέτες. Κόβω φέτες σημαίνει ότι κάνω μοντάζ με αποσπάσματα από εκπομπές. Από δήμαρχος κλητήρα. Ναι, ακριβώς. 2 με 4 γερμανικό νούμερο το βράδυ. Γιατί μπορεί να μην είχα πάει στα μπουζούκια, ας πούμε, σε μια πρόσκληση που και όχι μόνο. Ναι. Ναι. Γινόντουσαν αυτά πολύ. Φυσικά και γινόντουσαν. Μέσα σε ένα βράδυ. Ναι. Περίμενες να βγει το πρόγραμμα, ξέρω εγώ, των ειδήσεων και έβλεπες άλλα κορίτσια να λένε τις ειδήσεις στη θέση σου και εσύ να μην είσαι καν και από που ξεκίνησες. Να κάνεις Big Brother. Να κόβεις φέτες για τον Big Brother. Να κάτσεις να βλέπεις Big Brother, ενώ έχεις κάνει, ας πούμε, ξέρω εγώ, άπειρες ώρες ρεπορτάζ, να έχεις κάνει ζωντανό, να έχεις μεταδώσει πολέμους, να έχεις κάνει έκτατα το θάνατο, ξέρω εγώ, του Χουσέιν, τις πτώσεις αεροπλάνων, δεν ξέρω εγώ, και ξαφνικά να σε βάζουν να βλέπεις κάθε βράδυ Big Brother και να γράφεις την περίληψη. Και όλο αυτό γιατί σου είχε. Γιατί δεν. Ναι. Γιατί άρεσες και δεν άρεσες σε σένα. Ναι. Εμένα με αφήνανε απλήρωτη. Σε ένα κανάλι είχαν κάνει 1,5 χρόνο να με πληρώσουν. Ναι. Να πεις και δεν έφυγες. Έφυγα. Ναι, όχι, εγώ δεν είχα μείνει απλήρωτη. Ήμουν από τις πολύ τυχερές που πληρώθηκαν αμέσως, αλλά με είχαν ανάγκη. Την περίοδο, ξέρω, των δίδυμων πύργων. Ναι. Ήταν ελάχιστοι αυτοί που μπορούσαν να υπηρετήσουν, ξέρω, τα πόστα αυτά. Περίμενε. Με ταξιδεύεις αλλού. Περίμενε. Θα πάω και εκεί. Ξαναγυρνάω πίσω. Πώς έγινε η πρόταση από τον Κυριάκο Μητσοτάκη? Με πήρε ένα συνεργάτη του που θεωρούσα ότι. Ξέρεις, είδα το τηλέφωνο και λέω. Τη συμπαθώ και πολύ τη συγκεκριμένη, είναι η κύρα η Κάπη. Ναι. Και λέω, επειδή ήταν και περίοδος τότε που είχαμε μπει σε κάπως προεκλογικό κλίμα, δεν είχε ανακοινωθεί ακόμα το Ευρωψηφοδέλτιο σε κανένα κόμμα. Άρχιζε δειλά, νομίζω ότι είχε ανακοινώσει κάτι και έκανε τις διαδικασίες προεκλογής ο ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Ήξερα ότι μετά από μια εβδομάδα θα γινόταν και ανακοίνωση στο Ευρωψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας, οπότε περίμενα ότι θα έρθουμε σε επαφή για να, ξέρεις, μου ζητηθεί να βγάλω κάποιους υποψήφιους στον αέρα για συνέντευξη ενώπιση των εκλογών. Μου πέταξε την ιδέα έτσι απ' έξω. Πώς το? Είχα αυτή τη σκέψη, μια σκέψη και της λέω, μου λέει, θες να κάνεις μια συνάντηση? Της λέω, κοίτα, δεν θα πεις όχι στον Πρωθυπουργό, δεν μπορείς να πεις όχι. Θα κάνεις τη συνάντηση. Ναι. Αλλά ήταν και ένας συνεργάτης μου μπροστά. Και του λέω σε κάποια φάση, κλείνοντας το τηλέφωνο, λέω, τι κρίμα, λέω. Είδες, λέω, τώρα δεν θα μπορώ να το κάνω και να ήταν την επόμενη πενταετία. Ναι. Τι ωραία που θα ήταν. Ναι. Ότι είχες το χρόνο για να το λέω, ναι, τώρα δεν γίνονται αυτά τα προετοιμάσεις. πράγματα έτσι, ξαφνικά μέσα σε τόσο λίγο χρόνο. Ναι. Και μετά πήγαμε, είχαμε μια πολύ ωραία συζήτηση, πολύ ωραία κουβέντα. Άκουσα πολύ όμορφα λόγια. Και φεύγοντας λέω, ναι, δεν ξέρω αν θα μπορέσω να δεχτώ την πρόταση, αλλά σας υπόσχομαι ότι αν δεν είναι αυτή τη φορά, μπορεί να είναι την επόμενη. Τι να πω κι εγώ, κάτι πρέπει να πω. Και τι είπε? Μου λέει ευκαιρίες.
Πρέπει να τσαρπάζεις τη στιγμή που σου δίνονται. Ναι, έτσι. Αυτό μου το είχε πει κι άλλος ένας. Μου το είχε πει και ο έμνηστος Μήνος Κυριακού. Αυτό το έλεγε, όντως. Ναι, όταν είχε γίνει η πρόταση για τον πρωινό καφέ, οπότε χτύψα καμπανάκια μέσα μου. Και τώρα πάμε λίγο πίσω στον πρωινό καφέ, μιας και τον ανέφερες. Διότι εκεί ήταν το μεγάλο βάπτισμα, το πολύ ξύλο που έπεσε. Δηλαδή, έχεις φάει ξύλο πολύ, θα πάμε να το συζητήσουμε αυτό. Ναι. Αλλά η περίοδος του πρωινού καφέ είναι σαν να τους είχες αποκαθιλώσει μία θεότητα και έπρεπε να πάρεις τη θέση της και την πλήρωσες ακριβά. Πραγματικά δεν ξέρω τι έφταιγε και αυτό ήταν που το έκανε δύσκολο. Αλλά είναι αυτό που λες ξύλο. Απλά ξέρεις ποια είναι η διαφορά του ξύλου του σωματικού και του ξύλου του ψυχικού. Το ξύλο του ψυχικού δεν φαίνεται. Και υποφέρεις. Άρα ο άλλος το υποτιμάει κιόλας. Και είναι πιο επικίνδυνο από το σωματικό. Είναι γιατί πολύ ύπουλο. Καταρχάς σημαδεύεσαι. Δεν επουλώνονται αυτές οι πληγές. Και πολλές φορές, γιατί μίλησα γι' αυτό πρώτη φορά πριν από 1,5 χρόνο σε ένα συνέδριο στις Σέρρες που με είχαν φωνάξει για να μιλήσω, για τις δυσκολίες που έχουν οι γυναίκες στον χώρο της λάμψης, όσον αφορά στη δουλειά, στις ανισότητες τις κοινωνικές, στις συνθήκες, στις παρενοχλήσεις και όλα τα σχετικά. Και εγώ είχα επιλέξει να μιλήσω για πρώτη φορά εκεί, για ένα κομμάτι το οποίο δεν το είχα μοιραστεί ποτέ με τον κόσμο. Και το βίωνα μόνη μου και το πάλευα μόνη μου και το δούλευα μόνη μου για πάρα πολλά χρόνια. Θυμάμαι είχα κάνει αυτή την ομιλία, όπου βέβαια με πιάσαν τα κλάματα την ώρα που το έλεγα, γιατί έβλεπα από κάτω μου πρόσωπα τα οποία και αυτά επίσης ήταν δακρυσμένα. Σαφώς κατάλαβα ότι δακρύζαν όχι γιατί τους άγγιζε απαραίτητα αυτό που λέω εγώ, αλλά γιατί μάλλον ταυτίζονταν και οι ίδιοι. Είχαν και αυτοί το ίδιο ή αντίστοιχο, εν πάση περιπτώσει, τραύμα. Και αγκαλιάστηκε πάρα πολύ αυτή η εξομολόγηση. Τι ήταν αυτή η εξομολόγηση σε σχέση με το ξύλο που είπες ότι έφαγα. Το οποίο τότε δεν λεγόταν bullying, γιατί bullying έχει να κάνει με τον σχολικό εκφοβισμό, το bullying. Εγώ το έλεγα διασυρμός στα ελληνικά αυτό. Ήταν ένας εθνικός διασυρμός, συστηματικός εθνικός διασυρμός. Τι λέγανε τότε? Μηνύσιμα πράγματα. Μηνύσιμα πράγματα. Είχα σκεφτεί κιόλας να κάνω, αλλά τότε θα ξεκινούσα πόλεμο και δεν ήθελα να το κάνω. Είχα αρχείο από κάποια από αυτά και είχα σκεφτεί να κάνω και slides και να βγάλω περιοδικά με τίτλους ή αποσπάσματα με εκπομπές. Αλλά δηλαδή, δώσε μου ένα να καταλάβω ένα παράδειγμα. Θα εξέθετα πάρα πολύ κόσμο από ανθρώπους που είναι εν ενεργεία. Θα εξέθετα πολύ κόσμο και επειδή θεωρώ ότι οι άνθρωποι κάνουν λάθη, έχουν το δικαίωμα στα λάθη, θεώρησα ότι θα δεχτώ ότι αυτό ήταν ένα δικό τους λάθος και θα το άφηνα πίσω. Και δεν το έκανα. Αλλά είχα πιάσει τον εαυτό μου να νιώθω ότι θέλει να το κάνει. Μα όλο αυτό γιατί δεν έκανες καλά τον πρωινό καφέ? Πολύ καλά τον έκανα τον πρωινό καφέ. Ο πρωινός καφές ήταν τα 3 χρόνια που ήμασταν εκεί, τη μία χρονιά δεύτερος, την άλλη χρονιά πρώτος. Και την άλλη φορά, την επόμενη φορά, έκανα τη μισή σεζόν, γιατί μπαινόβιανα στα νοσοκομεία. Λόγω αυτού? Εννοείται. Δεν ήσουν αρκετή. Τι ήταν αυτό που έβγαινε ως μήνυμα? Ότι πήρες τη θέση? Τι έβγαινε ως μήνυμα ή ποιος ήταν ο λόγος? Και τα δύο. Ο λόγος θεωρώ ότι ήταν η τύχη που είχα, το να βρεθώ την κατάλληλη στιγμή στην κατάλληλη θέση. Άρα φθόνος, καθαρά φθόνος, καθαρός φθόνος. Τώρα μιλάμε, εσύ θυμάσαι τι σημαίνει να παίρνεις το θόκο από τις 2 μεγαλύτερες Ελληνίδες παρουσιάστριες που υπήρχαν εκείνη τη στιγμή, την Ρούλα Κορομίλα και την Ελένη Μενεγάκη. Δεν υπήρχε κάτι άλλο. Ακριβώς. Έτσι. Αυτό πρέπει να ήταν σίγουρα ο λόγος. Βέβαια, στα μυαλά των ανθρώπων δεν μπορώ να είμαι και επειδή δεν μπορώ να είμαι στα μυαλά των ανθρώπων, αυτό ήταν που με πλήγωσε και τόσο πολύ. Δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Δεν είχα κάνει κάτι. Δεν είχα κλέψει τη θέση από κανέναν. Πού το εστιάζανε? Σε όλα. Έφταιγα για τα πάντα. Μέχρι και για την κρίση της οικονομίας στη χώρα έφταιγα. Τα πάντα. Όλα βρίσκαν έναν τρόπο και τα συνδυάζανε και τα καταλήγανε εκεί, αυτή. Αυτή, ρε παιδί μου, αυτή η ρημάδα, η κοπέλα. Και όλο αυτό ήταν υποκινούμενο, κατά τη γνώμη σου? Τώρα δεν νομίζω ότι υπήρχε κάποιος μαέστρος από πάνω, αλλά επειδή το είδα να επαναλαμβάνεται μετά, το έζησε πρόσφατα και η Ιωάννα Μαλέσκου σε πολύ λιγότερο βέβαια βαθμό, νομίζω ότι είναι αυτό που μου είχε πει κάποτε η Έλλη Στάι, ότι όλο αυτό είναι σαν μια μυσταγωγία, σαν μια ιεροτελεστία της φυλής. Η φυλή είναι η τηλεόραση. Θα μπεις, θα σε πετροβολήσουν, αν αντέξεις, μετά θα σε αναγνωρίσουν. Πρέπει να χυθεί αίμα. Αν δεν αντέξεις, σε έχει φάει το σύστημα. Τελείωσε το θέμα. Αυτό ήτανε. Αλλά αυτό. Ωστόσο, το να τα ακούσω από ανθρώπους οι οποίοι είναι μεστομένοι και δουλεμένοι μέσα σε αυτό το σύστημα. Εσύ δεν άντεξες εκεί? Όχι, δεν άντεξα.
Και άρχισαν τα ψυχοσωματικά. Δεν άντεξα και νομίζω ότι αυτό ήταν μετά και αυτό που με αποτελείωσε. Το ότι δεν άντεξα. Λύγησες. Δεν ήξερα όμως ούτε πώς να υπερασπιστώ τον εαυτό μου, δεν μπορούσα να μιλήσω. Απαγορευόταν να μιλήσω. Σωστά. Έτσι. Τότε, αν θυμάσαι καλά, λέγανε ότι δεν τα βάζεις με τα κανάλια, δεν τα βάζεις με το συνάφι. Τους έχεις ανάγκη, τους χρειάζεσαι, τους κάνεις, τους δείχνεις. Δεν μπορούσα να μιλήσω και γι' αυτό άρρωστηνα στο λαιμό συνέχεια. Τι παρουσίασες? Είχα ένα. Για να δεις το σώμα πώς ουρλιάζει. Στην αρχή δεν μπορούσα να καταλάβω τι είναι. Έκανα κάτι σαν αμυγδαλίτιδες. Μάλιστα. Αλλά τελικά ήταν ένα πολύ συγκεκριμένο μικρόβιο, το οποίο είχε κάνει απικίες στο λαιμό μου και Ήθελες τόσο είχε πολύ θυμώσει και δεν έβγαινε αυτός ο θυμός. Ήθελες να ουρλιάξεις. Σταματήστε. Και όταν έμπαινα στο νοσοκομείο ένιωθα ασφάλεια. Έπρεπε να κάνω μια επέμβαση για να σταματήσει όλη αυτή η ιστορία. Αλλά ήξερα ότι αν κάνω την επέμβαση θα είμαι πάλι ξανά στον κόσμο έξω, οπότε πάλι θα εκτίθεμαι και θα κινδυνεύω. Επομένως, εγώ για να μην κάνω το χειρουργείο, είχα βρει προφανώς υποσυνείδητα την άμυνα στο να κάνω συνέχεια πυρετό, έτσι ώστε να μην μπορώ να κάνω το χειρουργείο. Γιατί με πυρετό δεν μπορείς να κάνεις χειρουργείο. Οπότε νοσηλευόμουν μέρες με πυρετό που δεν έπεφτε με τίποτα. Ψάχναμε να βρούμε για ποιο λόγο δεν πέφτει ο πυρετός, γιατί θεωρούσαν ότι μπορεί να είναι κάποιο αυτοάνωσο, να κρύβεται κάτι άλλο από πίσω. Δεν έδειχναν τίποτα οι εξετάσεις. Μέχρι που κάποια στιγμή μου λένε πρέπει να ηρεμήσεις. Πρέπει να ηρεμήσεις. Εγώ μέσα στο νοσοκομείο νιώθα μια τρομερή ασφάλεια, γιατί όποτε μπαίνα στο νοσοκομείο πέφταν τα όπλα. Βέβαια. Από μερικούς πάντως, όχι από όλους. Ναι. Οπότε εγώ το είχα βρει αυτό. Κάθε φορά που τα βρίσκα σκούρα, αρρώστενα. Και έτσι τελικά. Και το συντηρούσα αυτό. Ναι, ως προστασία. Μέχρι που μου είπαν ότι, επειδή έκανα ταυτόχρονα και την ψυχοθεραπεία μου, ότι δεν έχεις κατάθλιψη, δεν είσαι άρρωστη. Παθολογικά είσαι καλά. Αυτό που κάνεις το προκαλείς στον εαυτό σου, γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Κορίτσι μου γλυκό, κακοποίησε χρόνια συναισθηματικά. Αλλά τώρα που το καταλαβαίνεις και το ξέρεις, πρέπει να το αντιμετωπίσεις. Εκεί άρχισα σιγά-σιγά να ηρεμώ. Μόλις αυτό που νιώθω είχε όνομα, άρχισα σιγά-σιγά να ηρεμώ. Έκανα το χειρουργείο και μετά εξαφανίστηκα. Σταμάτησες, είπες τέλος. Εξαφανίστηκα. Είπα τέλος. Ευτυχώς τότε η διοίκηση του Αντένα με αποδέσμευσε, γιατί το έβλεπε ότι δεν μπορείς. Μου το είπαν, δεν μπορείς. Το ξέρανε, γιατί είχα πάει και άλλες φορές γονιπετής και έλεγα, σας παρακαλώ, αποδεσμεύστε με από αυτό. Εξαφανίστηκα. Σηκώθηκα ένα πρωί και λέω στην οικογένειά μου, γεια σας. Φεύγω. Εγώ τώρα θέλω να πάω να ζήσω κάπου που δεν θα με ξέρει άνθρωπος. Να μπορώ, ρε παιδί μου, να βγω έξω και να νιώθω ότι δεν με μισούν ή δεν με λυπούνται. Να νιώθω ότι κάπου ανήκω. Σε είχε κάνει να νιώθεις ένα σκουπίδι? Μόνο. Σκουπίδι, άχρηστη, τελειωμένη, αποτυχημένη. Αυτές οι λέξεις ήταν μέσα στο μυαλό μου. Αντιπαθητική. Ο κριτής που λέει. Κακέκτυπο. Ατάλλαντη. Δεν μπορείς να φανταστείς. Ναι. Και η συνέχεια του τι έκανα μόλις έφυγα είναι στο βιβλίο που κυκλοφορεί τώρα. Το οποίο έχει τίτλο. Το όνειρό μου ήταν πάντα να μου ποδήλατο. Οπότε θα μας πεις εκεί μέσα από το βιβλίο τι έκανες στη συνέχεια. Το βιβλίο αυτό το έχω συμπυκνώσει σε ένα ταξίδι, αλλά το βιβλίο αυτό έχει γνώση μέσα μιας ολόκληρης 15ετίας. Αλλά κάπως έπρεπε λίγο να βάλω τον κόσμο σε ένα mood. Άρα, αν δώσεις ένα τίτλο σε σχέση και με το βιβλίο και με το μάθημα ζωής που έχεις πάρει, ποιος είναι ο τίτλος αυτός? Ποιο μάθημα ζωής σου έχει δώσει? Ποιο μάθημα σου έχει δώσει στη ζωή? Ο τίτλος αυτός είναι πάρα πολύ κομβικός και θα τον καταλάβει κατά τη διάρκεια της ανάγνωσης ο αναγνώστης. Γιατί το όνειρό μου ήταν πάντα να μου ποδήλατο. Είναι μια παιδική ανάμνηση που έφερα μέσα μου, αλλά σε εκείνη την κομβική ανάμνηση κρυβότανε ένα πολύ μεγάλο μυστικό. Δηλαδή, πιστεύω ότι όλοι οι άνθρωποι είχαν πάντα ένα αντίστοιχο μοβποδήλατο για όνειρο. Το μοβποδήλατο συμβολίζει αυτό που ήθελα και που δεν ακολούθησα. Αυτό που ονειρευόσουν. Αυτό που ονειρευόμουν. Το οποίο ήταν ποιο? Αυτό, το μοβποδήλατο. Αλλά το πρόδωσα. Πήρα ένα άλλο χρώμα. Παιδικό, αλλά τόσο ξεδιπλώνει... Σε σχέση με την αυθεντικότητα και με το πόσο κάνω αυτό που θέλω στη ζωή μου. Πάλι το ίδιο. Το βιβλίο μέσα σε βοηθάει λιγάκι να μπει και στο μυαλό των άλλων. Γιατί οι άνθρωποι πολλές φορές γινόμαστε τοξικοί. Πλέον εγώ τους τοξικούς τους καταλαβαίνω. Και από αυτά που γράφουν μπορώ να καταλάβω και τι τους ενοχλεί ή τι τους λείπει. Πες μου πώς τους καταλαβαίνεις αμέσως. Τώρα εντάξει, το έχεις πιάσει και εσύ πώς γίνεται. Βγαίνει κακία. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να είναι τόσο κακός. Εγώ δεν πιστεύω ότι οι άνθρωποι είναι κακοί. Αλλά μπορεί να υποφέρει μέσα του τόσο. Έτσι ώστε να γίνεται τοξικός στον άλλον.
Απλά δεν ξέρει και ο άνθρωπος αυτός που να το εκτονώσει. Πού να το εκτονώσει. Άλλοι το εκτονώνουν στις γυναίκες τους, άλλοι το εκτονώνουν στα παιδιά τους, άλλοι το εκτονώνουν στον άγνωστο που δεν έχει και επιπτώσεις πίσω από ένα πληκτρολόγιο και με το όνομά τους. Εκτόνωση έχουν αυτοί οι άνθρωποι να κάνουν ανάγκη. Εκτόνωση. Δεν έχουν ανάγκη να βρίσω εγώ. Εγώ δεν τους θέω σε κάτι. Γιατί δεν έχουν κάτι μαζί μου. Δεν τους έχω κλέψει τα χρήματά τους, δεν τους έχω κάνει κακό, δεν τους έχω προσβάλει, δεν τους έχω χαλάσει την οικογένεια, τη γαλήνη τους. Δεν φταίω εγώ για τα προβλήματά τους. Απλά εγώ είμαι εκεί και επειδή ακριβώς είμαι εκεί, νιώθουν ότι είμαι υποχρεωμένη, σαν σκουπιδοντανεκές, να δέχομαι ό,τι σκουπίδι έχουν αυτοί μέσα τους. Αυτό συμβαίνει σε όλους αυτούς που έχουν ένα βήμα λίγο έτσι παραπάνω. Και γιατί αντιδράς και απαντάς? Δηλαδή αυτή η ανάρτησή σου... Πια δεν απαντάω με τον τρόπο που ήθελα ή που απαντούσα κάποτε. Εάν δω ότι κάποιος πραγματικά πονάει, μπορεί και να το απαντήσω και πολύ γλυκά για να καταλήξουμε στο τέλος και να μου ζητήσει και συγγνώμη και να μου ανοίξει και την καρδιά του. Ωραία. Η ερώτηση είναι, χρειάζεται να υπερασπίζεται κανείς αυτό που είναι ή όταν ξέρεις τι είσαι, δεν χρειάζεται να απαντάς στο φόνο? Δεν υπερασπίζεσαι. Αυτός που έχει αποφασίσει να σε βλέπει με κάποιον τρόπο, θα συνεχίσει να το κάνει με αυτόν τον τρόπο. Είναι μάταιο. Είναι σαν να ζητάς από το μανάβι κρέας. Είναι μάταιο. Και γι' αυτό και όταν ξέρεις εσύ πολύ καλά ποιος είσαι, πολύ δύσκολα θα σε αγγίξει και κάτι το οποίο μπορεί να λένε ή να γράφουν για σένα. Δεν σημαίνει ότι δεν δέχεσαι. Τώρα πια. Ναι, δεν σημαίνει ότι δεν δέχεσαι κριτική, γιατί το ακούω και αυτό σαν επιχείρημα. Ναι, με αυτή την λογική δεν δέχεσαι κριτική. Όχι, κριτική. Δεν μου κάνεις κριτική όταν μου λες ότι σε σαμπάζω. Ή τουλάχιστον επικοδομητική κριτική. Ή να μου έφυγε ψόφο στο παιδί μου, επειδή εγώ έχω μια συγκεκριμένη πολιτική πεποίθηση. Δεν μου κάνεις κριτική εκείνη τη στιγμή. Κριτική μου κάνεις όταν θα μου πεις, Ελεονόρα, έχω την αίσθηση ότι αυτό που κάνεις δεν το κάνεις σωστά, ή ότι νόμιζα, που δεν είναι δικό μου πρόβλημα το τι νόμιζες εσύ το νόμιζες, ότι θα έκανες κάτι άλλο. Παρ' όλα αυτά όμως, δέχομαι αυτό που κάνεις. Αυτό είναι η κριτική. Υπάρχει και μισογυνισμός. Και αυτό είναι και η άποψή μου. Υπάρχει και μισογυνισμός. Πώς δεν υπάρχει? Και υπάρχει και μισογυνισμός, για να μην το παίζουμε οι γυναίκες πάντα θύματα σε αυτό. Υπάρχει και μισογυνισμός μεταξύ γυναικών, ο οποίος λέγεται εσωτερικευμένος μισογυνισμός. Μισείς το φίλο σου. Ναι, απλά δεν το ξέρεις. Επειδή είσαι γυναίκα, λες έλα μωρέ τώρα. Δεν είναι, αλλά είναι. Και είναι και εσωτερικευμένος μισογυνισμός βασισμένος σε πολύ πατριαρχικά στοιχεία. Εμείς οι γυναίκες που θέλουμε να μαχόμαστε κατά της πατριαρχίας, πολλές φορές άδικα, για θέλά μας και υποσυνείδητα, τη συντηρούμε και τη μεταγγίζουμε και στους άλλους. Πώς? Τι πώς? Όταν εγώ θα κάτσω σαν γυναίκα και θα σχολιάσω καλή τι φοράει αυτή. Δεν είναι? Ή άμα κάτσω και πω πώς έγινε έτσι από τις πλαστικές, ή κοίτα πώς έγινε η μούμια, ή κοίτα πώς γερνάει. Ή είσαι μπάζο, κουκλίτσα μου, όταν με βλέπεις με ένα άβαυτη, εσένα τι σε νοιάζει? Και σε τι θα σε βοηθήσει το αν εγώ είμαι μπάζο? Έχω τον άντρα σου? Όχι. Σου κάνω τη ζωή χειρότερη? Νιώθει ανώτερη. Επειδή με λέει μπάζο? Μα οι περισσότερες από αυτές που με λένε μπάζο, αν κοιταχτούν στον καθρέφτη, τι θα πούν στον εαυτό τους? Τι όταν λες σε μια άλλη γυναίκα είσαι μπάζο? Στον εαυτό σου όταν τον κοιτάς, τι λες? Το ίδιο. Τι λες? Είσαι κούκλα? Είσαι θεά? Τι λες στον εαυτό σου? Είσαι μπάζο, του λες. Είσαι μπάζο, του λες, και αυτού. Πώς βγάζεις το θυμό σου, Ελεονόρα? Εσύ πώς εκτονώνεσαι? Με τα σπορ. Με τα σπορ. Ναι, βέβαια. Δηλαδή? Πολλές φορές, ας πούμε, σε μια πολύ δύσκολη στιγμή, όταν είχα καταστραφεί οικονομικά στην Κύπρο. Δεν το ξέρω τι έχεις. Ναι, είχα πάθει κι εγώ αυτή τη ζημιά που την είχε πάθει πολλοί κόσμος. Εννοείς οικογένεια? τότε με τις τράπεζες. Με τις τράπεζες, ναι. Εγώ είχα τα χρήματά μου φορολογημένα, δηλωμένα, καθαρά, τα πάντα από εδώ, τα είχα εκεί, γιατί απλά φοβόμουν εδώ. Κατάλαβες? Και απλά την πάτησα. Άλλο σοκ κι αυτό. Θυμάμαι ότι ξύπνησα μέσα σε μετά από ένα βράδυ και το 60% των δουλευμένων μου είχε χαθεί. Ράκος? Όχι. Όχι. Αλήθεια. Ράκος. Πληγωμένη βαθιά, βιασμένη σχεδόν. Απώλεια. Έπρεπε να πενθήσεις μια απώλεια. Αλλά πιστεύω ότι υπάρχουν και χειρότερα από αυτό.
Κατάλαβες. Ναι. Εκείνη τη στιγμή μέτρησα, Ναι. δεν μέτρησα τι είχα χάσει, μέτρησα τι είχε μείνει. Ναι. Και τι είχε μείνει, είχα την οικογένειά μου, είχα Ναι. την υγειά μου, είχα τη δουλειά μου. Ναι. Πάμε να τα ξανακάνουμε. Ξανά από την αρχή. Πάμε να τα ξανακάνουμε. Ξανά από την αρχή. Έτσι είναι Εκεί η ζωή. λοιπόν Έτσι, καβάλισα. τάπαγο, είναι σκληρή η ζωή. Εκεί λοιπόν καβάλισα μία τη σανίδα μου, το θυμάμαι ήταν καθαρά Δευτέρα, καβάλισα τη σανίδα μου 11 η ώρα το πρωί και βγήκα μέσα από το νερό 5 παρατέταρτο το βράδυ. Αλλά βγήκα και πραγματικά την επόμενη μέρα το πρωί ξύπνησα και λέω πάμε να τα ξανακάνουμε από την αρχή όλα. Φύγαμε, έτσι όπως είμαστε. Και δεν το ξανασυζήτησα. Άρα είναι πολλές οι στιγμές που έχεις λυγίσει στη ζωή και έχεις ξανασηκωθεί. Ποιος άνθρωπος δεν έχει λυγίσει στη ζωή του? Υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει λυγίσει. Και εγώ θεωρώ ότι είμαι και τυχερή, γιατί έχω λυγίσει για πράγματα τα οποία είναι πιο εύκολα διαχειρίσιμα. Δηλαδή, και βάλε, εδώ πέρα βλέπεις μάνες που χάνουν τα παιδιά τους και στέκονται στα πόδια τους ξανά και μετουσιώνουν όλο αυτό το πένθος και κάνουν κάτι μέσα από όλο αυτό. Ναι, το αφόρητο. Εγώ είχα γνωρίσει πάρα πολλές γυναίκες τέτοιες μέσα από την εκπομπή που έκανα και από το hashtag και από τα μεσάνυχτα, που μέσα από την πρόκληση και από τη δυσκολία τους, μητέρες παιδιών αμαία, μητέρες παιδιών που χάθηκαν σε τροχαία, που παίρνανε όλη αυτή τη δυσκολία και τη μετουσιώνανε και κάνανε μεγαλουργήματα. Τώρα θα πάω σε ένα άλλο κομμάτι, το οποίο το ανέφερες πριν. Τα λάθη. Τι καταλογίζεις τον εαυτό σου? Δηλαδή, πες μου ένα λάθος που το έχεις αναγνωρίσει. Αναγνωρίζεις τα λάθη σου? Και βέβαια τα αναγνωρίζω, αλλά τα αγκαλιάζω τα λάθη μου, γιατί τα λάθη μπορεί να σε βοηθήσουν να μάθεις πράγματα. Πες μου κάτι. Κάτι που σε έμαθε. Ένα μεγάλο λάθος. Που το αναγνωρίζεις ότι ήταν λάθος. Το να ρίχνα τις ευθύνες στους άλλους. Δηλαδή, τότε, με τη δυσκολία που είχα... Στην υγεία σου εννοείς? Με την συναισθηματική την κακοποίηση, είχα ρίξει την ευθύνη στους άλλους. Οι άλλοι μου φέρονται έτσι, οι άλλοι μιλάνε έτσι για μένα, οι άλλοι λένε αυτά για μένα, οι άλλοι κάνουν αυτό. Οι άλλοι ναι. Δεν μπορείς να τους ελέγξεις τους άλλους. Δεν μπορείς να ελέγξεις ποτέ έναν άλλον άνθρωπο. Και οι άλλοι που τα λένε αυτά, που τα κάνουν αυτά, έχουν συγκεκριμένο λόγο που σκέφτονται, που βλέπουν τη ζωή, που μεταφράζουν τους ανθρώπους μέσα τους και τους οδηγεί στο να κάνουν αυτό που κάνουν και να λένε αυτό που λένε. Πρέπει να τους κατανοείς κιόλας. Έτσι. Αλλά από εκεί και έπειτα, ο άλλος το λέει αυτό. Εσύ τι κάνεις μετά? Το δέχεσαι και το αφήνεις και σε διαλύει? Αυτό ήταν και λάθος. σε καταρακώνει? Αυτό ήταν ένα λάθος από τα πιο επώδυνα που έχω αναγνωρίσει ότι κάνω και από τα πιο σημαντικά που όταν τα αναγνώρισα και το άλλαξα, είδα τον κόσμο να αλλάζει. Είδα τον κόσμο να αλλάζει γύρω μου. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να έχεις την ευθύνη. Την ευθύνη ό,τι σου συμβαίνει. Είναι πολύ σημαντικό. Και συνήθως ο άνθρωπος το εύκολο που έχει να κάνει είναι να ρίχνει την ευθύνη στους άλλους. Γιατί έκανες τηλεόραση? Πώς βρέθηκες? Γιατί έκανα δημοσιογραφία πριν, έκανα ρεπορτάζ πριν. Αυτό ήταν το ξεκίνημά μου. Γιατί την ήθελες στην τηλεόραση? Γιατί ήταν μια ευκαιρία που μου δόθηκε και την ευκαιρία της αρπάζουμε. Τις ευκαιρίες της αρπάζουμε όταν μας δίνονται. Όπως λέει και... Ναι, δεν έχω μετανιώσει. Καθόλου. Αλλά είδες ότι, ρε παιδί μου, εμένα η τηλεόραση δεν μ' αρέσει για τη λάμψη της. Δεν μ' αρέσει, δηλαδή, επειδή βάφεσαι, ντύνεσαι, εκτενίζεσαι, βγαίνεις, κάνεις την ωραία, σε βλέπουν στον κόσμο, σου ζητάνε selfie, σε κερνάνε κανένα τραπέζι που και που, ξέρω εγώ. Βρέθηκε η τηλεόραση στο διάβα μου. Θεώρησα ότι αν την εκμεταλλευτώ καλά μπορεί να μου δώσει και αυτή. Μου έδωσε. Αλλά είδες ότι κάποια στιγμή. Τα πολλά μου έδωσε. Η τηλεόραση δίνει πολλά πράγματα. Αναγνωρισιμότητα. Εντάξει, οκ, εξαρτάται και τι έχει ανάγκη ο καθένας. Ότι νιώθεις ότι εμένα μου έκανες έδωσε κάτι. επιβεβαίωση, λοιπόν. Έτσι, εγώ Έκανες αυτό κάτι. ζητούσα. Μου έδωσε επιβεβαίωση. Άλλος βλέπει χρήμα, άλλος βλέπει δόξα, άλλος βλέπει εξουσία. Αγάπη. Μου έδωσε και αγάπη η τηλεόραση. Ναι, μου έχει δώσει την αγάπη του κόσμου. Που και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πάντα κάτι σου δίνει και πάντα κάτι σου παίρνει. Έχασες κάτι, ακριβώς. Έχασα για κάποια στιγμή ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ηρεμίας μου, της προσωπικής. Στο χαρακτήρα σου έχασες κάτι? Νομίζω ότι κέρδισα πολλά από την τηλεόραση στο χαρακτήρα μου. Δεν αλλοιώθηκες? Είναι ένας πολύ ανταγωνιστικός χώρος, ο οποίος, αν τον πιάσεις καλά, έχει να σου δώσει πράγματα. Αλλά θεωρώ ότι είναι μεγαλύτερη. Από τις δοκιμασίες? Μέσα από τη σκληρότητα που έχει η τηλεόραση? Όχι. Μέσα από τον ανταγωνισμό? Μέσα από όλα αυτά συνδυαστικά. Αλλά στο τέλος της ημέρας... Σκλήρινες εσύ? Δεν νιώθω ότι έχω σκλήρινη. Μεγαλύτερη αντοχή? Έχω μεγαλύτερο έλεγχο του εαυτού μου και περισσότερη ψυχική ανθεκτικότητα. Που το έχω αποκτήσει εξαιτίας της τηλεόρασης. Και εξαιτίας των χαστούκιών. Αλλά είδες όμως, η ανάγκη μου να κάνω και το δημοσιογραφικό μου το κομμάτι πάντα υπήρχε. Και γι' αυτό το 2014 που είχα κλείσει 10 χρόνια στις πιο ψυχαγωγικές εκπομπές
είπα και τώρα εγώ θέλω να κάνω πάλι ρεπορτάζ, με ενδιαφέρει το ρεπορτάζ, θέλω να γυρίσω να κάνω ρεπορτάζ, θα κάνω ρεπορτάζ. Ναι. Και ήταν η εποχή που που κάναμε το hashtag. Λοιπόν, να μείνουμε τώρα σε αυτό. Όπου το hashtag δεν το ήθελε κανένα μεγάλο κανάλι. Ναι. Το είχα πάει παντού. Τι ήταν αυτό? Τώρα αυτό ήταν μια επικίνδυνη ζώνη. Μπήκε σε μια επικίνδυνη ζώνη. Γιατί ήταν δεν ξέρω, έτσι πως το βλέπω εγώ. Καθόλου. Δηλαδή, αν μου είχαν προτείνει, δεν θα το έκανα. Γιατί? Δεν ξέρω. Καταρχάς, εγώ το πρότεινα, δεν μου το πρότειναν. Αλήθεια. Βέβαια. Ναι, το δηλαδή, hashtag είναι μια χειροποίητη εκπομπή. Ήθελες να μπεις στο ρόλο μιας πόρνης και να είσαι στη Συγκρού. Ναι, αλλά όχι. Ξέρεις κάτι, έτσι είναι πολύ εύκολο να το μεταφράζει κάποιος. Ναι, και όπου να το αυτό λέει. που Η κάθε... μετουσιώνεται πώς αυτό. Άκου να δεις. Η εκπομπή αυτή ήταν μια εκπομπή έρευνας δημοσιογραφικής. Μεγάλης, βαθιάς έρευνας. Δηλαδή, μπαίναμε σε σημεία που κάποιοι μπορεί και να μην μπαίνανε παλιά. Έχουμε δεχτεί απειλές για αυτή την εκπομπή. Η εκπομπή αυτή ήταν χειροποίητη, όπως λέει και η Νατάσα Ιωάννου, που είναι και η δική σου σκηνοθέτηδα και ήταν και η σκηνοθέτης που κάναμε μαζί και το hashtag. Την είχαμε εμπνευστεί με το Θέμη το Μάλι. Αυτή λοιπόν η εκπομπή τι ήτανε? Η εκπομπή αυτή είχε πάντα μια επίφαση. Θα ήταν μια κοινωνική έρευνα, θα ήταν ένα στοιχείο, θα ήταν ένα θέμα, ένα κοινωνικό πρόβλημα. Από εκεί ορμόμενοι κάναμε ολόκληρη έρευνα. Πάμε λοιπόν στις πόρνες που είπες. Το θέμα μας ήταν η λέξη νύχτα. Τα πράγματα που γίνονται τη νύχτα. Είχαμε πάει, είχαμε επισκεφτεί νοσοκομεία και βλέπαμε τους ανθρώπους που δέχονται τα επίγοντα περιστατικά. Είχαμε μιλήσει μαζί τους. Είχαμε κάνει ρεπορτάζ ακολουθώντας ένα απορριμματοφόρο. Είχαμε ανέβει πάνω στο απορριμματοφόρο και είχαμε κάνει μια βάρδια με τους ανθρώπους που δουλεύανε τότε στο Δήμο Μαραθώνα. Αλλά αυτά δεν τα επιλέγει ο κόσμος να τα θυμηθεί, επιλέγει άλλα πράγματα. Είχαμε πάει και είχαμε κάνει στην Λεωφόρο Συγκρού περίπατο με τα κορίτσια που δουλεύανε εκεί. Και το κάναμε πραγματικά βιωματικά. Συνοδέψαμε κορίτσια εκεί. Είδαμε πώς γίνεται η δουλειά εκεί. Είχαμε μιλήσει με τα κορίτσια αυτά. Μάθαμε γιατί ένα κορίτσι να επιλέξει να κάνει αυτή τη δουλειά. Μπήκαμε στο μυαλό τους, προσπαθήσαμε να το καταλάβουμε. Είδαμε τις δυσκολίες του επαγγέλματος. Δηλαδή, θέλω να πω ότι προσεγγίζαμε τα θέματα με μεγάλη ευαισθησία. Το ξέρω ότι κάποιοι το έχουν εργαλειοποιήσει όλο αυτό. Τις προάλλες έψαχνα να βρω την εκπομπή με το θέμα του αυτισμού. Δεν υπάρχει στο YouTube, γιατί σαφώς ο αυτισμός δεν πουλάει, δεν σοκάρει, δεν είναι προκλητικός. Το γύρισμα, βέβαια, μιας ταινίας πορνό είναι κάτι προκλητικό. Καθόλου προκλητικό δεν είναι. Η επίφαση, λοιπόν, για την εκπομπή εκείνη ήταν μια έρευνα. Τι συναίσθηση να αναζητήσεις σε κάτι τέτοιο? Είναι επαγγελματίες. Θα σου εξηγήσω αμέσως. Αυτό που επιλέγουν. Γιατί να κάνουν αυτό όμως? Δεν θέλεις να μάθεις, που ήταν και ο λόγος που κάναμε το αφιέρωμα στο πορνό? Γιατί ο Έλληνας είναι στην τρίτη θέση θέασης πορνό μεσημεριανές ώρες από το χώρο εργασίας του? Τι είναι αυτό που οδηγεί τον Έλληνα να βλέπει πορνό την ώρα που δουλεύει? Έτσι. Και πάμε να δούμε τι είναι το πορνό. Το πορνό ήταν πάντα αυτή η βιομηχανία των δισεκατομμυρίων? Όχι. Το πορνό κάποτε ήταν ιδιαίτερο προνόμιο που είχε η αριστοκρατία. Το πορνό κάποτε κοσμούσε σπηλιές. Ήτανε σε τοιχογραφίες. Το πορνό κάποτε ήταν στα παιδικά παραμύθια, τα οποία τα είχαν μόνο οι ευγενείς. Κοκκινοσκουφίτσα, η Χιονάτη με τους 7 νάνους. Όλα είχαν μέσα πορνό. Τα παραμύθια είχαν πορνό. Αυτά, αν κάποιος είχε παρακολουθήσει όλη την εκπομπή και όχι μόνο το βιωματικό κομμάτι, θα είχε ακούσει λαογράφους, ιστορικούς, επιστήμονες. Γιατί δεν άφησες άφησες το βιωματικό απ' έξω? Γιατί πάμε λοιπόν να δούμε, εσύ φίλε μου, που στις 3 παρατέταρτο το μεσημέρι, την ώρα που το αφεντικό σου μέσα νομίζω ότι δουλεύεις, κάτσε και βλέπεις πορνό, πάμε να δούμε τι είναι αυτό που σου αρέσει. Και πάμε να δούμε αν τελικά όντως θα έπρεπε να σου αρέσει. Ναι, αλλά. Ή όχι, είναι ένα κατασκεύασμα. Δεν είναι μια κλειδαρότρυπα? Δεν είναι κάτι πολύ ειδικό? Εσύ, τώρα, Άννα, πραγματικά, εγώ σε ρωτάω. Σοκαρίστηκαν με το backstage και δεν σοκαρούν όταν βλέπουν την ταινία? Τι του σοκάρει? Το ότι εγώ κάνω μπροστά στην κάμερα αυτό που κάνουν κρυφά στο μπάνιο τους ή μέσα από το κινητό τους στο γραφείο τους? Αυτό του σοκάρει? Δεν είναι λίγο υποκριτικό όλο αυτό? Τι του σοκάρει? Το ότι πάμε να τους δείξουμε το κατασκεύασμα αυτό το κοινωνικό, που βγάζουν πάνω σε αυτό το κοινωνικό κατασκεύασμα δισεκατομμύρια δολάρια και που αυτός είναι θύμα του, γιατί είναι εθισμένος σε αυτό. Άρα ήταν μια κριτική στο σύστημα. Και μου λες εσύ ότι εγώ είμαι προκλητική που μπαίνω μέσα και κάνω κλειδαρότυπα, που δεν κάνω κλειδαρότυπα, το δείχνω σε όλο τον κόσμο. Και δεν είναι προκλητικό και σοκαριστικό εθισμένος σε αυτό? Που προτιμάει να το βλέπει αντί να το κάνει με τη γυναίκα του, αντί να το ζει με τη σύντροφό του. Ουσιαστικά αυτό ήταν που ήθελες να πεις μέσα από αυτή την εκπομπή? Πρέπει να δεις όλη την εκπομπή για να καταλάβεις πώς το πάμε και εκεί, πώς το τελειώνουμε και εκεί. Πρέπει να το δεις, γιατί αυτό που είδες εσύ ήταν 4 λεπτά βίντεο, το οποίο το ενισχύανε ή το καταρρίπτανε με τις απόψεις τους οι έγκριτοι δικοί. Τώρα μιλάμε η εκπομπή αυτή.
την περίοδο. Είχες που μιλούσαν πάνω στα θέματα τα κοινωνικά. Τα επεισόδια ήταν 2 ώρες. Ήταν 1 ώρα το ρεπορτάζ και άλλη 1 ώρα live συζήτηση μέσα στο πλατό. Ήταν 2 ώρες. Ήταν νούμερο 1 trend στην εποχή του, στο Twitter, που το εργαλειοποίησε τώρα. Αλλά τότε ήταν η νούμερο 1 εκπομπή. Ο κόσμος όταν μου λέει με θυμάται για 2 πράγματα. Με θυμάται για το hashtag και για τα μεσάνυχτα. Είναι οι εκπομπές του hashtag που έχω πιο πολύ ευχαριστηθεί στη ζωή μου, γιατί πέρα από αυτά κάναμε και άλλα πολύ σημαντικά. Έχουμε κάνει για το AIDS, έχουμε κάνει για τους ναρκωμανείς. Δηλαδή δεν ήταν σοκαριστικό το ότι εμείς περπατήσαμε στους δρόμους της Ομόνοιας με τοξικομανείς. Αυτό δεν ήταν συγκλονιστικό? Δεν ήταν συγκλονιστικό το ότι πήγαμε και αγκαλιάσαμε παιδιά σε δομές, εγκαταλελειμμένα, για να δούμε τις δυστοκίες της υιοθεσίας, στη γραφειοκρατία? Αυτό το γύρισμα μας πήρε 3 φορές, 3 μέρες για να το κάνουμε, γιατί μπαίναμε μέσα και διαλυόμασταν με τους συντελεστές από το κλάμα, από τα εγκαταλελειμμένα μωρά που ήταν μέσα στα ιδρύματα. Τι κατάλαβες μέσα από αυτήν την εμπειρία? Έγινα πολύ καλύτερος άνθρωπος. Πολύ καλύτερος άνθρωπος. Και ξέρεις κάτι, με ρωτήσανε όταν οι άνθρωποι δικοί μου και οι δημοσιογράφοι, όταν δέχτηκα την υποψηφιότητα για τις ευρωεκλογές, μου λένε «Ρε εσύ, υπάρχει κάτι που θες να κρύψεις, κάτι που φοβάσαι, μη βγεις στον αέρα?» ρώτησαν από και βέβαια, κόμμα. λέω τίποτα. Τίποτα. Ήξεραν, δεν ήξεραν τις εκπομπές αυτές? Μα γιατί δεν πρέπει να ντρέπομαι για αυτές? Αυτές οι εκπομπές πριν 10 χρόνια είχαν προβληθεί σε κανάλι εθνικής εμβέλειας. Δεν είχε ποτέ παρέμβει το Εσουρού. Ποτέ δεν είχε παρέμβει το Εσουρού για αυτό που βλέπετε. Ποτέ. Ήταν εκπομπές που συζητιόντουσαν και είχαν γίνει Talk of the Town. Την επόμενη χρονιά μου τη ζήτησαν 4 ιδιωτικά κανάλια που την είχαν προηγουμένως απορρίψει. Ήμουνα περήφανη για αυτές τις εκπομπές. Δεν περίμενα ποτέ να εργαλειοποιηθούν. Ζήτησε συμβουλή για το πώς να το αντιμετωπίσεις, αφού είδες όλο αυτό που σήκωσε? Όχι βέβαια, γιατί δεν το πήρε κανένας στα σοβαρά από τους ανθρώπους που θα έπρεπε να τους απασχολήσουν. Δεν το πήρε κανείς στα σοβαρά. Όλοι ξέρανε. Πώς θες το παιδί σου να σε θυμάται? Είναι νωρίς που κάνω αυτή την ερώτηση? Σε έχει απασχολήσει? Φροντίζω γι' αυτό. Φροντίζω για την απάντηση από τώρα. Ναι. Θέλω να με θυμάται ως μια μητέρα στοργική, ως μια μητέρα δοτική, ως μια μητέρα παρούσα, ως μια μητέρα εμπνευστική, ως μια μητέρα κοντά της. Αυτό. Ξέρεις κάτι? Είμαι σίγουρη ότι είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Το παιδί μου με βλέπει και μου χαϊδεύει το πρόσωπο και μου λέει «Μαμά μου, σ' αγαπώ, είσαι η καλύτερη μαμά του κόσμου. Μανούλα μου, είσαι πολύ γλυκούλα, μ' αγκαλιάζει, με σφίγγει, μου λέει «Μου έλειψες», μου λέει «Σ' αγαπώ». Έχουμε αυτή τη σχέση με την κόρη μου και πιστεύω ότι θα περάσουμε βέβαια και την εφηβεία, θα είναι μια γλωσσού ατελείωτη πιστεύω. Δεν φοβάμαι, είμαι έτοιμη για όλα. Δείτε σε λίγο. Κάποια στιγμή κλονίστηκε η πίστη μου. Ένα πρωί με παίρνω και μου λένε ότι ο Χαραλάμπης πέθανε την ώρα που έβλεπε πρωινό καφέ. Και λέω, ποιος Θεός το θέλει αυτό? Τι λες το πρωί όταν ξυπνάς για να δώσεις τον εαυτό σου δύναμη να συνεχίσει τη μέρα? Ότι είναι μια καινούργια μέρα και πάμε να την αρπάξουμε από τα μαλλιά. Καλά, δεν το λέω κάθε μέρα. Δηλαδή υπάρχουν και μέρες που λέω πάλι τα ίδια. Αλλά θα το γυρίσω. Στο Θεό πιστεύεις? Πιστεύω, θα σου πω. Πιστεύω. Απευθύνεσαι? Έχω υπάρξει, πιστεύω. Δεν ξέρω πώς θα το βαφτίσω αυτό που πιστεύω. Έχω περάσει μια φάση που ήμουν πάρα πολύ ταγμένη στη θρησκεία. Έχω κάνει και ήταν τόσο βαθιά η πίστη μου που έχω κάνει πίσω μου και ένα μεγάλο σταυρό, ένα τατουάζ. Πήγαινα στην εκκλησία συνέχεια, προσευχόμουν, έκανα τάματα. Έπαιρνα πάρα πολύ δύναμη μέσα από αυτή την πίστη. Κάποια στιγμή κλονίστηκε η πίστη μου. Γιατί? Έγινε κάτι σημαντικό και κλονίστηκε η πίστη μου. Έχασες άνθρωπο? Όχι δικό μου, αλλά έχασα... Ήμουνα στον πρωινό καφέ και χτύπησε κάποια μέρα το πρωί ένα τηλέφωνο. Ήτανε μια μητέρα. Που θέλει να σου μιλήσει. Τότε εγώ ήμουν 27 χρονών, δεν καταλάβαινα τι πάει να πει μητέρα, τι μπορεί να νιώθει μια μητέρα και θέλει να μου μιλήσει. Ναι. Παρ' όλα αυτά όμως ήθελα να δεχτώ το τηλεφώνημα, γιατί δεν υπήρχε κι άλλος τρόπος επαφής με το κοινό, δεν υπήρχαν social τότε. Και ήταν η μητέρα του Χαραλάμπη. Δεν θυμάμαι το όνομά της. Ήταν η μητέρα του Χαραλάμπη. Λέω ναι, γεια σας, μου λέει γεια σου κορίτσι μου, μου κάνει, είμαι η μητέρα του Χαραλάμπη. Ο Χαραλάμπης είναι 15 χρονών, από 7 μηνών που γεννήθηκε παλεύει με τον καρκίνο. Είναι σε πάρα πολύ δύσκολη φάση, μπαίνουμε συνέχεια στα νοσοκομεία, το παιδί μου δεν έχει ζήσει τη ζωή του. Εσύ του κρατάς την τροφιά, είναι μεγάλος θαυμαστής του, θέλει να σε γνωρίσει. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, αν μπορείς να το εκπληρώσεις αυτή την επιθυμία, θα σου είμαι ευγνώμων. Στο Αγλαία Κυριακού νοσηλεύονταν ο Χαραλάμπης.
Πάω λοιπόν, του παίρνω επιτραπέζια παιχνίδια, του παίρνω γλυκά. Ετών? Στα 15. Πηγαίνω λοιπόν να δω το Χαραλάμπι, γνωριζόμαστε με το Χαραλάμπι. Για να βρω το δωμάτιο του Χαραλάμπι, περνάω από το δεύτερο όροφο του νοσοκομείου που νοσηλευόντουσαν βρέφη από ημερών μέχρι έφηβους που είχαν καρκίνο. Άλλα στον εγκέφαλο, άλλα στο αίμα. Καρκίνο, παιδιά με καρκίνο. Καταλαβαίνεις ότι εγώ έφυγα διαλυμένη από εκεί μέσα. Συνέχισα να επισκέπτομαι το Χαραλάμπι για αρκετά μεγάλο διάστημα, μέχρι που ένα πρωί με παίρνουν και μου λένε ότι ο Χαραλάμπης πέθανε την ώρα που έβλεπε πρωινό καφέ. Και λέω, ποιος Θεός το θέλει αυτό? Για τα παιδάκια μέσα στα νοσοκομεία. Και εκεί μέσα μου ένιωσα κάτι να σπάει. Μίλησα με πνευματικούς, μίλησα με παπάδες, μίλησα με ένα κάρο ανθρώπους που μου λέγανε. Αλλά οι απαντήσεις δεν με καλύπτανε. Είχες θυμώσει. Και λέω αυτό, έμεινα εκεί. Και τότε ήτανε που... Έψαξα μετά, βρήκα και άλλες θρησκείες, έμαθα και για τη φιλοσοφία τους και για την Ανατολή. Όλα αυτά. Σε πονάει η απώλεια? Με πονάει το ότι αυτή τη στιγμή κάποιος μπορεί να έχει πλέξει, γιατί όταν λέμε ότι όλα είναι, τα πάντα ο Θεός επίησε με σοφία και ότι όλα είναι θέλημα Θεού, κάποιος έχει επιλέξει να σκοτώνονται παιδιά στη Γάζα αυτή τη στιγμή, κάποιος έχει επιλέξει με αυτή την οτροπία να πεθαίνουν παιδιά από καρκίνο. Αυτή είναι η ζωή, έχει το θάνατο. Κάποιος μέσα. επιλέγει να γίνονται πόλεμοι, ιεροί πόλεμοι, στο όνομα της θρησκείας. Σ' αλλάζω κλίμα. Φίλους έχεις? Έχω. Κρατάνε οι φιλίες σου? Πολλά χρόνια, από παιδιά. Τώρα θέλει να συνδεθεί μαζί μας και να μιλήσει ένας άνθρωπος που είναι... Νομίζω ότι το νιώθεις φίλο σου και ότι στέκεσαι στους φίλους σου. Στέκεσαι? Αυτό λένε οι φίλοι μου. Ξέρετε, εγώ δεν είμαι φίλη. Έχεις χρόνο να ασχοληθείς, να σταθείς στο φίλο? Δεν είμαι φίλη που θα είμαι σε 15 γκρουπ και θα λέμε κάθε μέρα και θα μιλάμε στα μηνύματα ή που θα πάρω τις φίλες μου κάθε πρωί και θα τους πω: «Έλα, τι γίνεται, πώς πήγατε χθες, ναι, τι κάνει ο άντρας σου, το παιδί σου, τι φάγατε». Όχι, δεν είμαι αυτή η φίλη. Είμαι όμως η φίλη στην οποία θα πάρουν τηλέφωνο όλες όταν υπάρχει πρόβλημα. Οκ, πάμε να δούμε λοιπόν πότε εκείνος σε πήρε όταν υπήρχε πρόβλημα. Γεια σου Πάνο Καλίτσι. Τι κάνεις? Γεια σας, καλησπέρα. Χαίρομαι που είμαι στην παρέα σας. Έλα, θα ήταν πιο ωραία να ήσουν εδώ μαζί μας. Θα σε βάζαμε ανάμεσά μας. Εγώ αλήθεια ζηλεύω. Εγώ έχω να σε δω εσένα πάρα πολύ καιρό, αλλά μου θυμίζεις όλη αυτή την εποχή που έχουμε περπατήσει μαζί σε όλα αυτά τα όμορφα πράγματα της τηλεόρασης. Έχετε και το αγαπημένο κοτοπουλάκι μου μαζί. Γιατί την αγαπάς την Ελεονόρα? Γνωριζόμαστε λοιπόν, για να μην τα λέμε και συνέχεια από τότε που ξεκίνησε το project στον Αντένα, που μου αναλάβαν και μου είπανε πρέπει να την κάνεις άνθρωπο. Η οποία ήταν ένα σπορ κορίτσι, ένα πιο αλυτάκι, ας πούμε, πυριωτάκι, και έπρεπε λίγο να μπει λίγο σε πιο formal καταστάσεις. Και μαζί περπατήσαμε όλους αυτούς τους δρόμους μαζί πολλά χρόνια και έτσι χτίσαμε και μια πολύ ωραία αληθινή φιλία. Την αισθάνομαι ένα κομμάτι σαν οικογένειά μου. Δηλαδή πολλές φορές τσακωνόμαστε, λες και είμαστε αδέλφια. Την έχεις δει σε δύσκολες στιγμές? Καλά, που συζητάς. Καταρχήν όλο το ξεκίνημα που ήταν ένα φανταστικά δύσκολο ξεκίνημα, το έχω περάσει μαζί της. Προσπαθούσα συνέχεια σαν κυματοθράφσης, ας πούμε, λίγο να της παίρνω όλα αυτά τα θέματα. Γιατί ξαφνικά ένα κορίτσι καλλιεργημένη, μορφωμένη από ένα ωραίο σπίτι, που έπαιρνε την αγάπη της, ήταν ένα νορμάλ άτομο, ξαφνικά βρέθηκε σε καρχαρίες. Μιλάμε τώρα για καρχαρίες. Ο Πάνος ήταν από τους πρώτους. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Ο Πάνος ήταν από τους πρώτους που άρχισε να μου λέει πρόσεχε αυτόν, πρόσεχε αυτό, πρόσεχε εκείνο, πρόσεχε το άλλο. Γιατί ξέρεις, εγώ ήμουν όλους πάρα πολύ, πώς να το πω, ανοιχτή και με καλές προθέσεις. Και ο Πάνος λιγάκι, επειδή ήταν και πιο πολλά χρόνια στο χώρο, και να σημειώσουμε κιόλας ότι την περίοδο που εγώ ήμουν η παρουσιάστρια του πρωινού καφέ και εκείνος ήταν ο άνθρωπος που επιμελείται την εικόνα μου, έπαιρνε διπλά, αν όχι τριπλά χρήματα από ό,τι έπαιρνα εγώ. Για να καταλάβεις δηλαδή πώς πληρωνόμουν στον πρωινό καφέ. Τον έκανα δώρο, τσάμπα, τον έκανα. Να σου πω Πάνο. Εσύ πότε τη χρειάστηκες? Να σου πω με ένα μαγικό τρόπο, δεν ξέρω τώρα, με ένα πραγματικά μαγικό τρόπο, όταν τη χρειάζομαι, που δεν είναι πολλές φορές, πραγματικά είναι εκεί.
έχω καταλάβει, ας πούμε, ότι έχω μια μυθιστορηματική ζωή. Μου έχουν συμβεί πράγματα τα οποία είναι πολύ ακραία, που άλλοι δεν θα μπορούσαν να τα ξεπεράσουν ποτέ. Και με κάποιο τρόπο σε αυτά ήταν πάντα η Ελεονόρα και με κάποιον τρόπο. Τώρα είναι κάτι το οποίο είναι πολύ προσωπικό. Θα ήθελα να σας το αναφέρω. Εγώ γενικά πριν από αυτό το συμβάν που μου είχε γίνει πριν 7 χρόνια με την απόπειρα δολοφονίας, ναι, το οποίο θέλω να σου πω ήταν αμέσως εκεί στο νοσοκομείο Ελεονόρα. Δεν ξέρω πώς εξφενδονίστηκε και βρέθηκε σε μένα. Με είχε πάρει τηλέφωνο η πρώην σύζυγος του Πάνου, ουρλιάζοντας. Εγώ έκανα μοντάζ τότε στο hashtag, δεν καταλάβαινα τι μου λέγει. Μου λέγει πυροβόλησαν τον Πάνο. Της λέω, Ελένα, τι λες? Μου λένε πυροβόλησαν τον Πάνο. Και εννοείται ότι πήγα εκεί που με κάλεσαν. Έχω δει τον Πάνο Καλίτση, αυτόν τον άνθρωπο που τον βλέπετε τώρα έτσι περιποιημένο, όμορφο και ζωντανό. Τον έχω δει. Ζωντανό νεκρό. Τον έχω δει με μια σφαίρα στην καρδιά. Έχω δει τη σφαίρα στην καρδιά του. Την έχω δει. Έχει φωτογραφία με τη σφαίρα κανονικά και εγώ να γελάω και να μιλάω. Ω Θεέ μου, με έχει πιάσει η καρδιά μου που τα ακούω. Είχε δηλαδή περάσει. Ήταν εξαπλωμένος στο κρεβάτι, περιμένοντας να δούνε τώρα πώς θα διαχειριστούν οι γιατροί την κατάσταση. Και ήταν στο στήθος του, στο μέρος της καρδιάς, μια τρύπα που μέσα είχε μια σφαίρα. Τέλος πάντων, αυτό το ανέφερα μόνο λίγο σαν αρχή. Εγώ, αυτό που ήταν για μας, που επί της ουσίας είναι αυτό το πράγμα που για μια ζωή νομίζω θα μας ενώνει με την Ελεονόρα και δεν έχει αναφερθεί ποτέ ούτε και στην εκπομπή που είχαμε κάνει μαζί. Θα ήθελα να το πω, είναι αρκετά χρόνια πριν είχα μια συναυλία με τον Ρουβά που έπρεπε να τον ετοιμάσω για το Love Radio. Και έπρεπε να είμαστε εκεί γύρω στις 6 ώρα. Εγώ 5 ώρα έκανα μπάνιο, τέλος βέβαια. Και κάποια στιγμή, τέλος πάντων, πήραξα ένα σπυράκι, το οποίο δεν το φρόντισα να το καθαρίσω και όλα αυτά. Πάω, κάνω τη δουλειά μου και μέσα σε 4 ώρες έχω 40 πυρετό. Σε 5 ώρες έχω 42 πυρετό. Και κάποια στιγμή αρχίζω να χάνω τις αισθήσεις μου. Με βοήθησαν οι συνεργάτες του Σάκη και κάποιοι τραγουδιστές. Εγώ δεν μπορούσα ούτε ένα πράγματά μου να μαζέψω. Και τους έλεγα, παιδιά, απλά αν μπορεί κάποιος να με πάει στο σπίτι. Ούτε το αυτοκίνητό μου. Βρέθηκα στο σπίτι μου λοιπόν, σε κόμμα. Οι γιατροί μου λέγανε ότι λέγεται αυτό το κόμμα είναι πριν της λοιμώξης και ότι νομίζω ότι κοιμάσαι, αλλά ουσιαστικά είσαι σε κόμμα και μετά παθαίνεις υψαιμικό σοκ και απλά μετά επέρχεται ο θάνατος. Και με έναν μαγικό τρόπο η Ελεονόρα με είχε δει που με εκεί και ρώταγε και λέγε, παιδιά, πού είναι ο Πάνος, τι έγινε και όλα αυτά, και της είπαν όλα αυτά. Και από την τρέλα και την ανησυχία της, γιατί έχει πάντα αυτό το πράγμα για τους ανθρώπους μέσα. Μπορεί να δείχνει πολλές φορές σε ανθρώπους, επειδή έχει πολλά σαν μυαλό της, να δείχνει ένα τελείως διαφορετικό εαυτό. Εγώ θέλω να σου πω ότι με έναν μαγικό τρόπο, ενώ βρήκε, χτύπαγε κουδούνια στις γειτόνισσές μου, μπήκανε μέσα στο σπίτι μου, με κατέβασε με τα χέρια της από τη σκάλα να χτυπιέμαι ολόκληρος άνθρωπος. Τώρα όλα αυτά ακούγονται λίγο περίεργα, απλά είναι όλα αληθινά. Κάναμε εισαγωγή, επειδή ήταν η ίδια επώνυμη, αυτό το πράγμα με βοήθησε γιατί έγινε εσπευμένα η εισαγωγή. Δεν υπήρχε περίπτωση να ζω αν δεν είχε συμβεί αυτό. Σου έσωσε τη ζωή. Πάντως, συνήθως, αν πάρεις κάποιον και δεν σου απαντήσει, εντάξει, θα πάρεις και την επόμενη μέρα. Ναι, αλλά όμως επειδή ήμουν και εγώ στη συναυλία του Σάκη, ήξερα ότι έχει φύγει σε άσχημη κατάσταση, χωρίς τα πράγματά του και χωρίς το αυτοκίνητό του και τον έχουν πάει στο σπίτι. Θεωρώ ότι έχω μαζί της μια καρμική σχέση. Που ο άντρας σου δεν είναι ζηλιάρης. Θα σου πω. Γιατί εγώ δεν μπορώ να μην το πω, γυναίκα είμαι. Περίμενε. Ο Θοδωρής, σε πληροφορώ ότι στην αρχή ήταν πάρα πολύ επιφυλακτικός με τους άντρες φίλους μου και εγώ είχα αρκετούς. Ακριβώς. Ο Πάνος δηλαδή, όταν του είπα ότι ήμασταν στην Πάρο διακοπές με τον άντρα μου και του είπα ότι είναι και ο Πάνος εκεί, είχε λίγο. Δεν είχε πολύ χάρη. Να βολιδοσκοπήσει τι γίνεται, τι παίζει. Αλλά ο Θοδωρής που έδωσε χώρο στους άντρες φίλους μου,
Δύο στους πολύ κομβικούς μου, τώρα τους λατρεύει. Τους θεωρεί δικούς του. Ναι, γιατί έχει ο άνθρωπος καταλάβει ποια είναι η βάση της σχέσης σας. Εντάξει, είναι σημαντικό για τους ανθρώπους. Και οι δύο είναι κουμπάρι μου. Και οι δύο είναι κουμπάρι μου. Και ο Πάνος έχει παντρέψει. Τον έχω παντρέψει εγώ και τον άλλον επίσης πάντρεψα. Μάλιστα. Οι δύο κολλητοί μου, οι δύο φίλοι μου, οι άντρες γίνανε κουμπάρι. Ναι. Ωραία. Ο άντρας μου λοιπόν ήθελε να μου κάνει έκπληξη. Γιατί ήξερε από τις συζητήσεις που είχαμε κάνει, εγώ δεν πρόκειται να πάω τώρα νύφη στην εκκλησία, δεν παίζει αυτό το πράγμα. Ναι. Γιατί? Γιατί δεν είναι κάτι το οποίο. Βαριέμαι πάρα πολύ. Δηλαδή και τη βάφτιση που έκανα, 5 χρονών είχε πάει το παιδί, για να καταλάβεις. Σκεφτόταν λοιπόν να μου κάνει μια έκπληξη, αλλά για να μου κάνει την έκπληξη περίμενε ένα δώρο. Το δώρο δεν ήρθε ποτέ, ο άντρας μου ήταν έξαλλος. Και του λέω: τι έχεις, Χριστιανέ μου, τέτοια μέρα, γιατί είσαι έτσι? Και, εν πάση περιπτώσει, ο άντρας μου πήρε την πρωτοβουλία και χωρίς το δώρο με ζήτησε από τον μπαμπά μου μπροστά σε όλο τον κόσμο. Κανείς δεν ήταν γνώστης του τι σκεφτόταν να κάνει. Δεν είχαμε στέφανα, δεν είχαμε βέρες, δεν είχαμε τούρτες, δεν είχαμε ρύζι, δεν είχαμε τίποτα. Και από τη στιγμή που αποκάλυψε ότι θέλει να με παντρευτεί, αρχίζαμε να ψάχνουμε να δούμε πώς θα το κάνουμε πραγματικότητα αυτό. Και μόνο ένα θα σας πω, ή το μόνο που είχε καταφέρει να κάνει ήταν να έχει τις άδειες του γάμου. Δεν έχει κάνει τίποτα άλλο. Υπέγραφα εγώ χαρτιά, νόμιζα ότι υπογράφω για τη βάφτιση, υπέγραφα για εγώ γάμο. Είχε μόνο τα χαρτιά. Ο παπάς ήταν μέσα στο κόλπο, αλλά επειδή δεν είχε το δώρο, σου λέει: εντάξει, πάει το σχέδιό μου, δεν θα γίνει. Και τελευταία στιγμή σου λέει: πάμε και ό,τι γίνει. Παντρευτήκαμε με ένα ζευγάρι στέφανα από γάμο που έγινε από άλλο ζευγάρι σε κοντινή εκκλησία. Το οποίο μας τα εξασφάλισε η διοργανώτρια της βάφτισης, με δανεικές βέρες, με κρυθαράκι αντί για ρύζι, με λουλούδια από τη διακόσμηση. Φανταστικό, γιατί είχε λίγο μπασμάτι μόνο. Πανούλη, θα σε αποδεσμεύσω. Λίγο αγριόριζο και λίγο μπασμάτι, μετά κρυθαράκι. Τι κρίμα, έπρεπε να σε αποχαιρετήσουμε. Ευχαριστούμε, αγάπη μου, που ήσουν κοντά μας. Γεια σας, καλή επιτυχία. Να περνάς όμορφα και εσύ, ευχαριστούμε. Να έχουμε υγεία και χαρά. Πες μου που αφιερώνεις τη ζωή σου για να κλείσουμε έτσι. Την ζωή μου που την αφιερώνω. Πρέπει να βρω ένα άτομο. Τώρα εντάξει, από τότε που έγινα μαμά την αφιερώνω στην κόρη μου. Αλλά... Πώς τη λέμε? Αλεξάνδρα Οκεανής. Αλλά είναι και άλλοι που θέλω να τους αφιερώσω τη ζωή μου. Δηλαδή, το συναισθηματικό μου κομμάτι είναι αφιερωμένο στον άντρα μου. Το ψυχικό υπαρξιακό μου κομμάτι είναι αφιερωμένο στην κόρη μου. Αυτό που είμαι είναι αφιερωμένο στους γονείς μου. Και στην οικογένειά μου. Μου έρχονται πάρα πολλά πρόσωπα που θέλω να αφιερώσω ένα κομμάτι της ζωής μου σε αυτά. Σε ευχαριστώ. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπέροχη φιλοξενία. Πάρα πολύ σε ευχαριστώ. Είσαι φανταστική. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ.